Για να δούμε τώρα. Ωραία. Ένα ψηλό προβληματάκι. Το είχαμε το OBS. Το έφτιαξα. Ωραία. Δεν ξέρω αν με ακούει ο κόσμος. Καλησπέρα στο TikTok. Καλησπέρα και στο YouTube. Λοιπόν, δεν ξέρω, μ' ακούτε? Μ' ακούτε? Είμαι σίγουρη ότι στο TikTok μ' ακούτε. Δεν ξέρω αν μ' ακούτε μέσα στο YouTube. Ωραία. Και μ' ακούτε Ωραία. Και μ' ακούτε, γιατί προσπαθούσα να το κάνω με το... Ωραία, τέλεια. Καλησπέρα, είναι Παρασκευή και 13. Και έχουμε πολλά να πούμε σήμερα. Έχουμε να πούμε και Παρασκευή και 13 σαν προκατάληψη και σαν ακόμα και το επιστημονικό της όνομα. Παρασκευή και 13 ως μη προκατάληψη. Δηλαδή, το κακό με το καλό, το καλό με το κακό. Δηλαδή, θα πιάσουμε όλη την γκάμα σήμερα. Καλώς τους όσους μπαίνουν και στο TikTok. Καλώς τους και όσους μπαίνουν μέσα στο YouTube. Καλησπέρα, καλησπέρα. Ναι, το 13 δεν είναι κακοτυχία. Δεν είναι κακοτυχία. Σε ευχαριστώ. Ποιος το είπε? Α, Μάκη μου, το μαλλί, έχει μακρύνει το μαλλί. Λοιπόν, περιμένω έτσι να μπει λίγο κόσμος και να ξεκινήσουμε να λέμε, να λέω δηλαδή, μόνη μου πάλι. Δεν πειράζει. Λοιπόν, πάμε. Ξεκινάμε σε λίγο. Καλώς το Δεβίκη. Όχι top chat, τι θέλω, live chat, όλα, να τα βλέπω όλα θέλω. Όλα, όσους μπαίνουν, καλησπέρα τα φιλιά μου. Ο θείος μόλις σχόλασε και είναι στον καναπέ. Δεν ήταν για να βγει σε φόρμα πάλι, ούτε αυτή την εβδομάδα. Μου φαίνεται θα τον απολύσω και θα παίρνω τη μεγάλη να κάνουμε μαζί τις έρευνες, λέω. Τις εκπομπές. Λοιπόν, καλησπέρα στο TikTok, καλησπέρα Λιτσάκη μου, πέρασμα σκιών, Ευαγγελία, όλους όσους μπαίνουν. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε Παρασκευή και 13. Λοιπόν, Παρασκευή και 13, η προκατάληψη αυτή είναι τόσο δεδομένη και διαδεδομένη που έχει αποκτήσει μέχρι και επιστημονικό όνομα Παρασκευοδεκατριοφοβία. Η ρετσινιά της ημέρας δεν προέρχεται από μόνο μία πηγή, αλλά ένας σύνδεσμος θρησκευτικών πεποιθήσεων και ιστορικών γεγονότων. Κάτσε γιατί έχασα το ποντίκι, επειδή έχω βάλει 500 οθόνες εδώ πέρα, δεν ξέρω που πήγε το ποντίκι. 2 λεπτάκια δώστε μου. Εδώ είμαστε. Λοιπόν. Πάμε λίγο προς τα πάνω και να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, ο κακός αριθμός 13. Ο φόβος ξεκινάει από τον ίδιο τον αριθμό, ο οποίος θεωρείται ατελής σε σχέση με το 12. 12 μήνες, 12 ζώδια, 12 οι θεοί του Ολύμπου, 12 οι άθλοι του Ηρακλή, 12 οι Αποστόλοι, 12 φυλές του Ισραήλ. Το 13 έρχεται να χαλάσει αυτή την ισορροπία, υποτίθεται. Ο μυστικός δείπνος. Στο τραπέζι καθόταν 13 άτομα. Λένε ο 13ος ήταν ο Ιούδας, ο οποίος πρόδωσε τον Ιησού. Θα πάμε και θα το εξηγήσω και αυτό παρακάτω. Σκανδιναβική μυθολογία. Σε ένα δείπνο των θεών στη Βαλχάλα εμφανίστηκε ακάλεστος ο Λόκι, ο 13ος καλεσμένος, ο οποίος οργάνωσε τη δολοφονία του θεού Μπάλτλερ, βυθίζοντας τη γη στο σκοτάδι. Πόσο όμοια είναι κάποια πράγματα. Η καταραμένη Παρασκευή. Η Παρασκευή έχει ήδη κακή φήμη πριν συνδεθεί με το 13. Στη χριστιανική παράδοση είναι η μέρα της Σταύρωσης του Χριστού. Λέγεται επίσης ότι η Παρασκευή ήταν η μέρα που η Εύα πρόσφερε το μήλο στον Αδάμ, αλλά και η μέρα που ξεκίνησε ο μεγάλος κατακλυσμός του Νόε. Ήταν η μεγάλη μέρα που έγινε η σφαγή των Ναΐτων. Των Ναΐτών υποτών.
Το γεγονός που πολλοί θεωρούν ως τη σφραγίδα της κακοτυχίας συνέβη την Παρασκευή 13.307. Ο βασιλιάς της Γαλλίας, Φίλιππος ο τέταρτος, διέταξε τη μαζική σύλληψη, βασανισμό και εξόδωση των αητών υποτών σε όλη τη χώρα. Από τότε η συγκεκριμένη μέρα ταυτίστηκε με την καταστροφή και την προδοσία. Ενδιαφέροντα facts. Στην Ελλάδα και την Ισπανία η Γρουσούζικη μέρα δεν είναι η Παρασκευή, αλλά η Τρίτη και 13. Αυτό συμβαίνει γιατί την Τρίτη 29 Μαΐου το 1453 έπεσε η Κωνσταντινούπολη. Πολλά ξενοδοχεία παγκοσμίως δεν έχουν 13ο όροφο, πηδούν από το 12ο στο 14ο και πολλά αεροπλάνα δεν έχουν σειρά καθίσματος 13. Στατιστικά δεν έχει αποδειχθεί ποτέ ότι γίνονται περισσότερα ατυχήματα αυτήν την ημέρα. Μάλιστα, ορισμένες ασφαλιστικές εταιρείες αναφέρουν λιγότερα ατυχήματα, ίσως επειδή ο κόσμος είναι πιο προσεκτικός λόγω του φόβου του. Λοιπόν, Παρασκευή, ωραία, μισό λεπτάκι να κατέβουμε έτσι, γιατί δεν έχω το ποντίκι. Δώστε μου ένα λεπτό. Η λαογραφία, αυτό που αποκαλούμε folklore, γύρω από την Παρασκευή και 13, είναι ένα συναρπαστικό μείγμα από αρχαίους φόβους, δεσιδαιμονίες της καθημερινότητας και γιατροσόφια για να διώξουμε το κακό. Αν και στην Ελλάδα η Τρίτη και 13 έχει τα πρωτεία, η Παρασκευή και 13 έχει εισβάλει δυναμικά μέσω του κινηματογράφου και της παγκοσμιοποίησης. Ας δούμε τι λέει η λαϊκή παράδοση για μας για αυτή τη μέρα. Τι δεν πρέπει να κάνεις, οι απαγορεύσεις. Σύμφωνα με τη λαογραφία πολλών λαών υπάρχουν συγκεκριμένες δραστηριότητες που θεωρούνται μαγνητικά επικίνδυνα σήμερα. Νέα ξεκινήματα, θεωρείται κακός ιονός να ξεκινήσει μια νέα δουλειά, μια νέα επιχείρηση, να υπογράψει ένα συμβόλαιο σπιτιού, ένα συμβόλαιο εργασίας ή να παντρευτείς. Ταξίδια. Παλιότερα οι ναυτικοί αρνούνταν πεισματικά να σαλπάρουν Παρασκευή, πόσο μάλλον και 13, φοβούμενοι ναυάγια. Το κόψιμο των ηχιών ή των μαλλιών. Σε κάποιες παραδόσεις πιστεύουν ότι αν κουρευτείς Παρασκευή και 13, προσελκύεις θλίψη, κακή τύχη για όλο το χρόνο. Μετακόμιση. Υπάρχει η πρόληψη το αν μπεις σε νέο σπίτι αυτή τη μέρα, δεν θα στεριώσεις ποτέ. Ή το σπίτι θα έχει φασαρίες, ακόμα και φαντάσματα. Η λαϊκή άμυνα, πώς να εξορκίσεις το κακό. Ο λαός πάντα έβρισκε τρόπος να προστατευτεί. Αν νιώθεις ότι η μέρα σε κυνηγάει, η λαογραφία προτείνει το χτύπα ξύλο, που κάνουμε πάρα πολύ, έτσι. Η πιο κλασική κίνηση που προέρχεται από την πίστη ότι στα δέντρα κατοικούσαν πνεύματα που μπορούσαν να μας προστατέψουν. Αυτό είναι από τα αρχαία χρόνια. Το σκόρδο. Στην ελληνική λαογραφία το σκόρδο είναι το απόλυτο όπλο κατά του κακού ματιού και της γροζουζιάς και όχι μόνο για τους φρικόλακες. Λοιπόν, φτύσιμο στον κόρφο. Μια κίνηση που υποτίθεται ότι μακραίνει το κακό πνεύμα που καραδοκεί. Το να φοράς κάτι ανάποδα. Μερικοί πιστεύουν ότι αν φοράς τις κάλτσες σου ή την μπλούζα σου ή ακόμα και το εσώρουχό σου, από εκεί βγήκε τη φοράμε το βρακί μας ανάποδα, μπερδεύεις την κακή τύχη και δεν μπορείς να σε βρει. Σύνδεση με τις μάγισσες. Στη μεσαιωνική λαογραφία της Βόρειας Ευρώπης, πίστευαν ότι οι μάγισσες συγκεντρωνόντουσαν σε ομάδες των 12. Η εμφάνιση μιας 13ης, που συνήθως ήταν ο ίδιος ο διάβολος, συμπληρώνει το κακό σύνολο. Η Παρασκευή θεωρόντουσαν η ημέρα των μαγισσών, Witches' Sabbath. Οπότε ο συνδυασμός με το 13 έκανε τη μέρα εκρηκτική. Η αντίθετη άποψη, το 13 ως τύχη. Κάτσε να δω αν έχει κανένας τίποτα ερωτήσεις. Όχι, ούτε στο TikTok. Καλησπέρα. Μπράβο, ήταν και η Μαρία Μαγδαληνή. Θα την πω και τη Μαρία τη Μαγδαληνή, Μάκη μου. Λοιπόν, καλησπέρα σε όσους μπαίνουν, ζωγραφιά μου. Ωραία, λοιπόν, πάμε. Η αντίθετη άποψη το 13 ως τύχη. Είναι ενδιαφέρον ότι δεν τη βλέπουν όλη η ζωή ως γρουσούζικη, την Παρασκευή και 13. Στην αρχαία Αίγυπτο το 13 θεωρόταν τυχερό γιατί συμβόλιζε το 13ο στάδιο της ζωής, την πνευματική άνοδο μετά το θάνατο. Στον Ινδουισμό το 13 είναι η ηλικία ωριμότητας, Bar Mitzvah, και θεωρείται. Αυτό το Bar Mitzvah δεν είναι στον Ινδουισμό, είναι στον Ιουδαϊσμό, όχι Ινδουισμό, Ιουδαϊσμό. Λοιπόν, Bar Mitzvah και θεωρείται ευλογία.
Συμβολή της ημέρας. Αν δεις μαύρη γάτα σήμερα, μην το παρεξηγήσεις. Στην αγγλική λαογραφία, όταν πατάει μια μαύρη γάτα προς το μέρος σου, θεωρείται σε κάποιες περιοχές σημάδι καλής τύχης. Η κατάρα του αριθμού 13. Ο αριθμός 13 θεωρείται ο εισβολέας στην αρμονία του σύμπαντος. Σχεδόν όλοι οι αρχαίοι πολιτισμοί βασίστηκαν στο 12, δωδεκάδικο σύστημα. Επίσης διαιρείται εύκολα και αντιπροσωπεύει την πληρότητα. Ουρανός, 12 ζώδια, 12 μήνες, 12 ώρες την ημέρα και 12 της νύχτας. Θρησκεία, 12 οι φίλες του Ισραήλ, 12 οι Αποστόλοι, 12 οι θεοί του Ολύμπου. Το 13 λοιπόν είναι αριθμός που ξεκυλίζει το ποτήρι. Είναι πρώτος αριθμός, δεν διαιρείται, είναι ασταθής. Στο ταρό, η κάρτα με τον αριθμό 13 είναι ο θάνατος. Αν και συμβολίζει την αλλαγή, η εικόνα του σκελετού με το δρεπάνι δεν βοήθησε στη φήμη του. Όντως το 13 στην ταρό δεν είναι ο θάνατος. Ο θάνατος είναι στην ταρό, όπως είναι και στην κανονική τράπουλα, το 5 μπαστούνι, άσος μπαστούνι, 10 μπαστούνι. Λοιπόν, πάμε τώρα. Και στην ταρό είναι τα 10 swords, τα σπαθιά δηλαδή, 5 σπαθιά και άσο σπαθί, ανάποδα. Λοιπόν, πάμε. Ο κώδικας του Χαμουράμπι λέγεται, αν και είναι ιστορική ανακρίβεια πως έγινε μύθος, ότι ο 13ος νόμος παρελήφθηκε από τον κώδικα, δίνοντας την εντύπωση ότι ο αριθμός ήταν καταραμένος από το 1750 π.Χ. Η Μαύρη Παρασκευή, η μέρα της Αφροδίτης, versus η μέρα του θανάτου. Πριν γίνει η μέρα που όλοι περιμένουμε για το Σαββατοκύριακο, η Παρασκευή είχε μια πολύ σκοτεινή πλευρά. Ήταν η μέρα των εκτελεστών στη Μεγάλη Βρετανία. Η Παρασκευή ήταν η παραδοσιακή μέρα για τις δημόσιες εκτελέσεις με αποχωνισμό. Την αποκαλούσαν Hangman's Day. Μάλιστα η σκάλα για την αγχώνη είχε παραδοσιακά 13 σκαλιά. Η πτώση της θεάς. Μισό λεπτάκι γιατί μου φτιάχνει την κάμερα ο Στέλιος στο YouTube. Φέρνω πορτρέτο. Thank you. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Η μέρα των εκτελεστών στη Μεγάλη Βρετανία, η Παρασκευή ήταν η παραδοσιακή ημέρα για τις δημόσιες εκτελέσεις με αποχωνισμό. Την αποκαλούσαν Hangman's Day. Μάλιστα η σκάλα για την αγχώνη είχε παραδοσιακά 13 σκαλιά. Η πτώση της θεάς στα λατινικά είναι Dies Veneris, η μέρα της Αφροδίτης, και στα αγγλικά Friday από τη θεά Frigg Freya. Με την επικράτηση του χριστιανισμού, αυτές οι παγανιστικές θεές του έρωτα και της γονιμότητας δαιμονοποιηθήκανε. Η Παρασκευή από ημέρα γιορτής της γυναίκας έγινε ημέρα κακοτυχίας. Η νηστεία και το πένθος για τους χριστιανούς, η Παρασκευή είναι μέρα αυστηρής νηστείας και πένθος λόγω της Σταύρωσης του Χριστού. Στον Μεσαίωνα, το να ξεκινήσει ταξίδι ή δουλειά την Παρασκευή θεωρόταν ασέβεια που θα τιμωρηθεί από τη μοίρα. Η χημεία της Ένωσης Παρασκευή και 13. Η δεσιδαιμονία εκτοξεύθηκε το 13ο και τον 20ο αιώνα μετά από την pop κουλτούρα. Η λέσχη των 13, 13 Club, το 1881, ένας αλλοχαγός στη Νέα Υόρκη ίδρυσε μια λέσχη για να γελοποιήσει την πρόληψη. Συγκεντρωνόντουσαν 13 άτομα κάθε Παρασκευή και 13, έσπαν καθρέφτες και ανοίγαν ομπρέλες μέσα στο δωμάτιο. Αν και κανείς δεν πέθανε, η δημοσιότητα αυτή πήρε μεγάλο θέμα και έκανε τον κόσμο να σκέφτεται το 13 ακόμα περισσότερο. Το βιβλίο Friday the 13th, 1907, ένα μυθιστόρημα του Thomas Lawson για ένα χρηματιστή που εκμεταλλεύεται το φόβο της ημέρας για να προκαλέσει κράχ στο χρηματιστήριο. Αυτό φύτεψε την ιδέα ότι η μέρα επηρεάζει τις επιχειρήσεις. Ακούστε τώρα πώς ένα-ένα πέφτει και επηρεάζει την ημέρα Παρασκευή και 13. Ο κινηματογράφος στη ταινία τρόμου Friday the 13th με τον Jason Voorhees 1980 μετέτρεψε ένα παλιό φόβο σε παγκόσμιο πολιτισμικό φαινόμενο. Στην αστρονομία και τα μαθηματικά υπήρχε ένας κανόνας. Κάθε ημερολογιακό έτος έχει τουλάχιστον μια Παρασκευή και 13. Το μέγιστο που μπορεί να συμβεί σε έναν χρόνο είναι 3 φορές. Οι μάγισσες και το σύναγμα των 13, the coven που λέμε. Λοιπόν, η σύνδεση του 13 με τη μαγεία δεν είναι τυχαία. Στην παλιά παγανιστική παράδοση της Ευρώπης πριν τον χριστιανισμό, το 13 ήταν ο αριθμός της σελήνης και της γυναίκας. Ο σεληνιακός κύκλος, ένας χρόνος, έχει 13 σεληνιακούς κύκλους. Μήνες των 28 ημερών. Επειδή ο γυναικείος κύκλος συντονιζόταν παραδοσιακά με τη σελήνη, το 13 θεωρόταν ο αριθμός της γονιμότητας και της δημιουργίας.
Το Coven, το Σύναγμα, οι μάγισσες λέγεται ότι μαζευόντουσαν σε ομάδες των 13 για τις ίδιες ο αριθμός αυτός συμβόλιζε την πνευματική τους ολοκλήρωση. Η δαιμονοποίηση. Πώς έγινε η δαιμονοποίηση σε όλο αυτό? Καλησπέρα στους όσους μπαίνουν. Λοιπόν, πάμε τώρα. Η δαιμονοποίηση. Όταν ο χριστιανισμός θέλησε να εξαλείψει τις παλιές θρησκείες, ο αριθμός 13 που ήταν ιερός για τις σοφές γυναίκες μάγισσες, παύλα μάγισσες, γιατί έτσι τις φωνάσανε τις σοφές γυναίκες, ταυτίστηκε με τον διάβολο. Έτσι, από αριθμός ζωής έγινε αριθμός θανάτου και σκοτεινών τελετών. Η θεά Φρέια, Παρασκευή, ημέρα αγάπης. Στη σκανδιναβική μυθολογία η Παρασκευή, η Friday, πήρε το όνομα από τη θεά Φρέια, η Frigg. Η Φρέια ήταν θεά του έρωτα, της ομορφιάς και της γονιμότητας. Η τυχερή πλευρά για αιώνες, η Παρασκευή θεωρόταν η πιο τυχερή μέρα για γάμους, επειδή η θεά Φρέια θα ευλογούσε το ζευγάρι. Ο μύθος της μαύρης γάτας. Η Φρέια οδηγούσε ένα άρμα που το έστειλαν δύο μεγάλες γάτες. Όταν αργότερα η Εκκλησία κυνήγησε τις μάγισσες, η Φρέια χαρακτηρίστηκε μάγισσα και οι γάτες της δαίμονες ή familiars, όπως τους λέμε στα αγγλικά. Έτσι η Παρασκευή έγινε γρουσούζικη και η μαύρη γάτα κακός ιονός. Πού η Παρασκευή και 13 θεωρείται τυχερή? Υπάρχουν λαοί και παραδόσεις που σήμερα Παρασκευή και 13 ανοίγουν σαμπάνιες αντί να κρύβονται. Στην Ιταλία, για τους Ιταλούς, ο κακός αριθμός είναι το 17, γιατί XV και τα δύο I αναγραμματίζονται σε VIXI, που στα λατινικά σημαίνει έζησα, δηλαδή πέθανα. Αντίθετα, το 13 θεωρείται τυχερός αριθμός fare tretici, που σημαίνει έπιασα το 13. Δηλαδή κέρδισα το λαχείο. Μια Παρασκευή και 13 στην Ιταλία είναι μια εξαιρετική ημέρα. Στη Γαλλία, πριν το 1307, πριν τη σφαγή των Αητών, η Παρασκευή θεωρόταν ημέρα ευνοϊκή για νέες γνωριμίες. Ακόμα και σήμερα, πολλοί Γάλλοι παίζουν φανατικά τυχερά παιχνίδια τις Παρασκευές και 13, πιστεύοντας ότι η τύχη τους θα γυρίζει. Στην Ταϊλάνδη, ο αριθμός 13 θεωρείται πολύ τυχερός, γιατί αν το γυρίσει στο πλάι, μοιάζει με το σύμβολο του νερού και της ευημέρειας. Στην Καμπάλα, εβραϊκός μυστικισμός. Το 13 είναι ο αριθμός της αγάπης και της ενότητας. Η εβραϊκή λέξη για την αγάπη, αχάβα, και την ενότητα, εχάντ, έχουν αριθμολογική αξία 13. Η Παρασκευή 13 ως ημέρα της γυναίκας. Στη σύγχρονη παγανιστική κουλτούρα Wicca, η Παρασκευή και 13 γιορτάζεται ως μια ημέρα που τιμεί τη θηλυκή ενέργεια. Αντί για φόβο, οι άνθρωποι αυτοί κάνουν τελετουργίες για την αυτοπεποίθηση, την ομορφιά, την αγάπη, ακολουθώντας τα μηνύματα της θεάς Φρέιας και της θεάς Αφροδίτης. Σύνοψη. Η Παρασκευή και 13 έγινε γρουσούζικη κυρίως επειδή η ιστορία θέλησε να θάψει τις παλιές γυναικείες θεότητες και τις παραδόσεις της φύσης. Αν το δεις από την πλευρά της Φρέας και της Αφροδίτης, σημαίνει είναι η τέλεια μέρα για να γιορτάσει τον έρωτα. Ο κύριος ένοχος ήταν η πατριαρχική δομή της Μεσαιωνικής Εκκλησίας, ο King James βέβαια, η οποία ήθελε να εξαλείψει κάθε ίχνος των παλιών παγανιστικών θρησκειών που βασιζόταν στη φύση και τη γυναικεία δύναμη. Φαλοκρατία. Ποιος ήθελε να το θάψει? Οι πρωτοεργάτες ήταν οι ιερώμενοι και οι ηγεμόνες του Μεσαίωνα. Γιατί όμως? Ο έλεγχος της πίστης, οι παλιές θρησκείες, Σκανδιναβοί, Κέλτες, Ρωμαίοι, αρχαίοι Έλληνες, είχαν ισχυρές γυναικείες θεότητες όπως η Φρέια και η Αφροδίτη, η Άισις. Οι θέες αυτές συμβολίζαν την ερώτα, τη σεξουαλικότητα και τη γονιμότητα. Πράγματα που τότε η Εκκλησία θεωρούσε αμαρτωλά ή επικίνδυνα. Η δαιμονοποίηση της Παρασκευής, επειδή η Παρασκευή ήταν η μέρα της Αφροδίτης και της Φρέιας, έπρεπε να αντικατασταθεί με κάτι αυστηρό. Έτσι προωθήθηκε ως ημέρα του Πέμπτους για τη Σταύρωση του Χριστού, ώστε ο κόσμος να σταματήσει να τη γιορτάζει ως ημέρα έρωτα και χαράς. Γιατί ο ανδρικός πληθυσμός φοβάται τη μάγισσα ή τη γυναίκα. Στην αρχαιότητα οι γυναίκες ήταν θεραπεύτριες ή μαμές και αυτές που γνώριζαν τα βότανα. Αυτές οι γυναίκες χρησιμοποιούσαν το σεληνιακό κύκλο, τις 13 σελήνες, για τις εργασίες τους. Ο φόβος της ανεξαρτησίας, οι άντρες της εξουσίας, βασιλείς, ιερείς, έβλεπαν αυτές τις γυναίκες ως απειλή. Μια γυναίκα που ήξερε να θεραπεύει, να ελέγχει τη γονιμότητα, μια γυναίκα που δεν μπορούσαν να την ελέγξουν οι άντρες.
Η εφεύρεση της κακιάς μάγισσας για να την αποδυναμώσουν δημιουργούσαν το στερεότυπο της μάγισσας που λατρεύει το διάβολο. Το 13, από αριθμός της γυναικείας φύσης, βαφτίστηκε ως αριθμός του διαβόλου. Έτσι, αν μια γυναίκα μαζευόταν με άλλες 12 φίλες της, σύνολο 13, θεωρόταν ότι έκανε σατανική τελετή. Λοιπόν, ο ρόλος του Φίλιππου του Ωραίου, 1307. Ο βασιλιάς της Γαλλίας, Φίλιππος ο τέταρτος, είναι άνθρωπος που έδωσε το τελειωτικό χτύπημα στην Παρασκευή και 13, το κίνητο. Χρωστούσε τεράστια ποσά στους ναΐτες, ναι, υπότες. Η πράξη, για να μην τους ξεπληρώσει, τους κατηγορούσε για αιρέσεις και μαγείες. Διάλεξε την Παρασκευή και 13 Οκτωβρίου 1307 για να τους συλλάβει όλους ταυτόχρονα. Το αποτέλεσμα, η μέρα αυτή βαφτίστηκε με αίμα. Και από τότε η ανδρική στρατιωτική και η πολιτική εξουσία της εποχής τη χαρακτήρισε ως την πιο αποφράδα ημέρα της ιστορίας. Οι Άγγλοι ρε τα ξεκινήσαν Άγγλοι, όλα οι Άγγλοι και οι Γάλλοι. Λοιπόν, παλιός κόσμος, παγανιστικός γυναικείος, νέος κόσμος, μεσονικός, ανδρικός. Έτσι έχει γίνει. Παλιός κόσμος, παγανιστικός, γυναικείος. Νέος κόσμος, μεσονικός, μαυρίλα, ανδρικός. 13 ο αριθμός της Σελήνης. 13 γρουσούζικος ο αριθμός του Ιούδα. Ακούστε πώς πάει. Παρασκευή, ημέρα της Φρέας, έρωτας. Παρασκευή, ημέρα Σταύρωσης και Πένθους. Σας διαβάζω τώρα το καλό και το κακό ή το αντίθετο, το θηλυκό με το αρσενικό. Σας διαβάζω τώρα αυτή τη στιγμή ποιο είναι ο παλιός κόσμος, έτσι, παγανιστικός γυναικείος, ο νέος κόσμος, μεσονικός ανδρικός. Ιερός αριθμός με της Σελήνης, γρουσούζικος αριθμός του Ιούδα. Παρασκευή ημέρα της Φρέας, Παρασκευή ημέρα Σταύρωσης και Πένθους. Η γυναίκα θεραπεύτρια σοφή, για αυτούς ήταν πηγή πειρασμού και μάγισσα. Με λίγα λόγια, η Παρασκευή και 13 θαύτηκε γιατί ήταν πολύ ελεύθερη, πολύ θηλυκή και πολύ συνδεδεμένη με τη φύση για τα γούστα της μεσαιωνικής εξουσίας. Είναι εντυπωσιακό το πώς η γυναικεία γνώση κατέφερε να επιβιώσει μέσα στους αιώνες, μεταφιεσμένη σε απλές καθημερινές συνήθειες ή προλήψεις για να μην κινήσει την υποψία της ιεράς εξέτασης. Οι γυναίκες εκείνης της εποχής έπρεπε να ήταν πανέξυπνες. Αν τις έπιαναν να κάνουν τελετουργικά, τις έκαιγαν. Έτσι πέρασαν τη σοφία τους μέσα από την κουζίνα, την καθαριότητα και τη φροντίδα του σπιτιού. Και θα σας πω μερικά από αυτά. Λοιπόν, η σκούπα από εργαλείο πτήσης, σύμβολο προστασίας. Οι μύθοι ότι οι μάγισσες πετούσαν πάνω στις σκούπες τους είναι ένας τρόπος των ανδρών να τις γελιοποιήσουν. Στην πραγματικότητα η σκούπα ήταν ιερό εργαλείο. Το έθιμο οι γυναίκες τοποθετούσαν τη σκούπα ανάποδα με τις τρίχες προς τα πάνω, πίσω από την πόρτα. Η κρυφή σημασία του πίστευαν ότι έτσι σκούπιζαν την αρνητική ενέργεια και εμποδίζουν το κακό ή έναν ανεπιθύμητο επισκέπτη να μπει στο σπίτι. Σήμερα, ακόμα και σε πολλά ελληνικά χωριά, θα δεις σκούπες πίσω από την πόρτα, κρεμασμένες ανάποδα, για το μάτι. Τα βότανα της κουζίνας, η κρυφή φαρμακολογία. Όταν η επίσημη ανδοκρατούμενη ιατρική του Μεσαίωνα βασιζόταν σε αφαιμάξεις, οι γυναίκες ήξεραν τη δύναμη της φύσης. Το μαγικό φίλτρο, ένα τσάι από τετρολίβανο ή φασκόμηλο δεν ήταν απλώς ένα ρόφημα, ήταν τρόπος να καθαρίσουν το πνεύμα και να δώσουν διάβια. Το σκόρδο και το κρεμμύδι το χρησιμοποιούσαν όχι μόνο στο φαγητό, αλλά και ως ασπίδες, γύρω από το σπίτι για να απομακρύνουν τις αρρώστιες που τότε τα θεωρούσαν δαιμόνια. Το ξεμάτιασμα και οι ευχές. Αυτό που εμείς λέμε σήμερα ξεμάτιασμα είναι απευθείας εξέλιξη των αρχαίων γυναικείων επικλήσεων. Η μεταβίβαση προς παραδοσιακά το ξεμάτιασμα μαθαίνεται από άντρα σε γυναίκα ή το αντίθετο. Συνήθως την Παρασκευή λόγω της ιερότητας της ημέρας ή τα Χριστούγεννα. Η σημασία είναι μια επιβίωση της πεποίθησης ότι η γυναίκα έχει τη δύναμη να δαμάζει την ενέργεια του περιβάλλοντος και να θεραπεύει με τον λόγο. Κάτσε να δω αν έχουμε καμία ερώτηση. Δεν βλέπω καμία ερώτηση μες στο TikTok. Λοιπόν, Κατερίνα μου γλυκιά, όπως και να το κάνεις το μαλλί σου πηγαίνει. Καλησπέρα σας, ένα Στέλιο. Αν και η Γρουσουζιά είναι υποκειμενική, ιστορικά η πιο πολύ νεκρή Παρασκευή του 2013 θεωρείται η 13η Νοεμβρίου 1970, όταν το κυκλώνας Μπόχα έμπληξε το Μπαγκλαντές προκαλώντας τον θάνατο σε 300.000 ως 500.000. Εδώ στο χωριό μου δεν δίνουμε αυγά το βράδυ, αλλά τι δεν κάνει να κόβεις τα νύχια, βράδυ, τα μαλλιά. Ναι, έτσι λένε τα παραδοσιακά. Λοιπόν, πάμε τώρα.
Η σημασία είναι μια επιβίωση για το ξεμάτιασμα της πεποίθησης ότι η γυναίκα έχει τη δύναμη να δαμάζει την ενέργεια του περιβάλλοντος και να θεραπεύει με το λόγο. Η σελήνη και η ομορφιά. Οι γυναίκες συνέχισαν να ακολουθούν τις 13 σελήνες του χρόνου για τις δουλειές τους, κρυφά από τους άντρες. Κούρεμα και φύτευμα. Ακόμα και σήμερα πολλές γυναίκες και αγρότες κοιτάζουν αν το φεγγάρι είναι στη γέμιση ή στη χάση για να κουρευτούν ή να φυτέψουν. Αυτό είναι καθαρά σεληνιακή μαγεία που επιβίωσε ως πρακτική σοφία. Γιατί λένε ότι αν κόψεις τα μαλλιά σου σε χάση, δεν θα μεγαλώσουν γρήγορα. Αν φυτέψεις τη σπορά σου σε χάση, δεν θα φυτρώσουν. Λοιπόν, το κόκκινο χρώμα, το χρώμα της ζωής, η κόκκινη κλωστή στο καρπό μας, ο Μάρτης, ή το κόκκινο αυγό του Πάσχα έχουν τις ρίζες του στην αρχαία λατρεία της γονιμότητας. Το κόκκινο συμβολίζει το αίμα της ζωής και τη γυναικεία δύναμη. Η χρήση του θεωρόταν ότι τρομάζει τα κακά πνεύματα. Γιατί βγαίνει υποτίθεται από το ιερό δισκοπότηρο που είναι η μήτρα της γυναίκας. Και η μήτρα της γυναίκας δίνει ζωή. Γεννάει ζωή. Τίκτη. Γιατί η Παρασκευή και 13 είναι η μέρα τους. Σήμερα οι σύγχρονες γυναίκες που ασχολούνται με τη λαογραφία ή τον παγανισμό Wicca θεωρούν την Παρασκευή και 13 ως Day of the Goddess, η μέρα της θεάς. Αντί να φοβούνται, κάνουν ένα μπάνιο με άλατα και βότα, να ανάβουν ένα κερί και γιορτάζουν τη διαίσθησή τους. Είναι ο δικός τους τρόπος να πούν «Δεν μας νικήσατε, η σοφία μας είναι ακόμα εδώ». Δεν μας νικήσατε στους άντρες, η σοφία μας είναι ακόμα εδώ. Και είναι πολλές γυναίκες έτσι. Είναι τρελό αν το σκεφτείς αυτό που ξεκίνησε ως κυνήγι μαγισσών, κατέληξε να είναι μια μέρα που εμείς απλά λέμε «Πρόσεχε, μη σου πέσει το αλάτι». Υπάρχει μια πανέμορφη πλευρά της λαογραφίας όπου Παρασκευή και 13 λειτουργεί ως ασπίδα και όχι ως απειλή. Στην ουσία, η λαϊκή σοφία λέει πως αν ξέρεις πώς να διαχειριστείς μια δυνατή μέρα, μπορείς να τη μετατρέψεις σε σύμμαχο. Manifestation, που λέμε. Ας δούμε μερικά στοιχεία που δείχνουν το καλό πίσω από τη δεσιδαιμονία, η ημέρα της μεγάλης αλήθειας. Σε πολλές παραδόσεις, η Παρασκευή και 13 θεωρείται η μέρα που πέφτουν οι μάσκες. Το καλό πιστεύω ότι αν κάποιος προσπαθεί να σε ξεπατήσει, η ενέργεια της ημέρας θα τον αποκαλύψει. Είναι η μέρα που η διαίσθησή μας είναι στα ύψη. Οι παλιοί έλεγαν την Παρασκευή και 13, άκου την καρδιά σου και όχι τα λόγια σου. Το γούρι των Outsider. Επειδή η μέρα θεωρείται ανάποδη, η λαογραφία λέει ότι ευνοεί αυτούς που συνήθως δεν έχουν τύχη. Οι αδικημένοι, αν και κάποιος περνάει μια δύσκολη περίοδο, νιώθει ερριγμένος από τη ζωή, η Παρασκευή και 13 θεωρείται η στιγμή που η τύχη μπορεί να κάνει μια απότομη στροφή για 180 μοίρων προς το μέρος του. Ανατροπή. Ήταν η μέρα του Δαβίδ ενάντιον του Γολιάθ που κέρδισε. Το μαγικό καθάρισμα, cleansing που λέμε. Αντί για φόβο, πολλές γυναίκες στη λαογραφία χρησιμοποιούσαν τη μέρα της Παρασκευή και 13 για να διώξουν το παλιό. Το έθιμο του αλατιού έριχναν χοντρό αλάτι στις 4 γωνίες του σπιτιού την Παρασκευή και 13. Πιστεύαν ότι επειδή η μέρα ήταν ισχυρή, το αλάτι θα απορροφήσει όλη την κρίνια και την αρνητικότητα που μαζεύτηκε τον προηγούμενο μήνα. Το επόμενο πρωί το σκουπίζαν και το πέταγαν έξω από το σπίτι τους. Η σύνδεση με τη μητέρα γη, σε αντίθεση με το φόβο για το σκοτάδι, η λαογραφία της Υπαίθρου έβλεπε την Παρασκευή και 13 ως μέρα ευχαριστίας. Επειδή το 13 είναι ο αριθμός των μηνών της σελήνης, οι αγρότες σε κάποια μέρη της Ευρώπης θεωρούσαν τη μέρα αυτή ως ευλογία της οδιάς. Ήταν μέρα που τιμούσαν τη γη που τους τρέφει, προσφέροντας λίγο κρασί ή ψωμί στο έδαφος. Το καλό το λειτουργικό της Παρασκευής για την αγάπη. Όπως είπαμε, η Παρασκευή ανοίξει στην Αφροδίτη. Ένα παλιό λαογραφικό γιατροσόφι για να φέρεις καλή ενέργεια και αγάπη σήμερα γενικώς είναι το εξής. Το ροδόνερο, πλύνει το πρόσωπό σου με λίγο ροδόνερο. Είναι νερό στο οποίο έχεις βυθίσει ένα λουλούδι. Η ευχή, καθώς το κάνεις, μη σκέφτεσαι τι φοβάσαι, αλλά τι αγαπάς. Το 13, άναψε 13 μικρά κεράκια ή απλά σκέψου 13 πράγματα για το οποίο είσαι ευγνώμων. Η φιλοσοφία μετατρέψει τον αριθμό 13 από βάρος σε πλούτο ευγνωμοσύνης. Συμπέρασμα. Το κακό στην Παρασκευή και 13 είναι κυρίως κατασκευασμένο από ανθρώπους που φοβόταν το μυστήριο και τη γυναικεία φύση. Το καλό είναι η πραγματική ρίζα της ημέρας, η σύνδεση με τον εαυτό μας, τη φύση και τη δύναμη της δημιουργίας. Λοιπόν, κάτσε να δω. Καλησπέρα Μάριον. Λοιπόν, καλησπέρα σε όσους μπαίνουνε.
Τα κουρεύουμε, λέει, σε χάσει. Λοιπόν, Βάλεν μου, γλυκιά μου, Βάλεν. Ωραία, λοιπόν, πάμε τώρα και εδώ στο TikTok. Δεν βλέπω κάτι εδώ. Καλησπέρα, Άλκη. Νάκη, καλησπέρα στο TikTok. Λοιπόν, σήμερα λοιπόν μην αποφύγεις τις μαύρες γάτες. Ίσως απλά θέλω να σου θυμίσουν ότι η μαγεία της ζωής είναι ακόμα εδώ. Το κακό, η προκατάληψη, το καλό, η ρίζα, η λαογραφία. Ο 13ος στο τραπέζι, ο προδότης, Ιούδας που φέρνει το θάνατο. Λοιπόν, θα σας διαβάσω τώρα το κακό, η προκατάληψη, το καλό, η ρίζα και η λαογραφία. Ένα-ένα. Το κακό. Ο 13ος στο τραπέζι, ο προδότης Ιούδας που φέρνει το θάνατο. Το καλό. Οι 13 σελήνες, πλήρες κύκλος του χρόνου και της γονιμότητας της γης. Το κακό. Η Παρασκευή του Πένθους, η μέρα της Σταύρωσης και της αυστηρής νηστείας. Το καλό. Η Παρασκευή της Αφροδίτης, η μέρα του έρωτα, της ομορφιάς και της απόλαυσης Διες Βενέρης. Το κακό. Η προκατάληψη δηλαδή. Η κατάρα των αητών, η μέρα της προδοσίας, των συλλήψεων και της φωτιάς. Το καλό. Η μέρα της γυναίκας, η στιγμή που η θελική διαίσθηση και η πνευματικότητα είναι στο ζενήθ του. Κακό. Η μαύρη προκατάληψη δηλαδή. Η μαύρη γάτα, ένας δαίμονας κατάσκοπος και καλά που σου κόβει το δρόμο. Το καλό, το ιερό ζώο, η συνοδός της θεάς Φρέγιας που φέρνει προστασία στο σπίτι. Προκατάληψη, η αστάθεια, το 13 σπάει την τέλεια αρμονία του 12 και γίνεται το χάος. Το καλό, η εξέλιξη, το 13 είναι το βήμα πέρα από το γνωστό, η αλληγή που φέρνει την αναγέννηση. Προκατάληψη, ο φόβος για το άγνωστο, μη βγεις από το σπίτι, κάτι κακό θα συμβεί. Η δύναμη της αλήθειας, το καλό, η μέρα που οι ψεύτες αποκαλύπτονται και η αλήθεια λάμπει. Γιατί κέρδισε φαινομενικά το κακό. Στην ιστορική διαδρομή ο φόβος είναι το πιο εύκολο εργαλείο ελέγχου από την αγάπη. Ισχύει. Η Πατριαρχία έπρεπε να υποβιβάσει την Παρασκευή, η μέρα της γυναίκας, για να επιβάλλει την πειθαρχία. Η δυσεδαιμονία. Είναι πιο εύκολο να κατηγορήσεις μια ημερομηνία για μια κακιά στιγμή παρά να αποδεχτείς την τύχη σου. Το Hollywood, οι ταινίες τρόμους πούλησαν το 13 ως σφαγή, θάβοντας την αρχαία του σημασία ως αριθμός σοφίας. Πώς το καλό επιβιώνει σήμερα. Κάθε φορά που κάποιος λέει σήμερα νιώθω τυχερός, παρόλο που είναι Παρασκευή και 13, ή κάθε φορά που μια γυναίκα πιστεύει το αισθηκτό της, το καλό κερδίζει. Μια μικρή μάχη. Στην Ιταλία, όπως είπαμε, το 13 παραμένει το σύμβολο του να χτυπάς φλέβα χρυσού. Ο μύθος των HMS Friday. Το πείραμα που πήγε λάθος. Λοιπόν, ο μύθος, ναι, πάμε. Λέγεται ότι το 19ο αιώνα το Βρετανικό βασιλικό ναυτικό θέλησε να σταματήσει μια για πάντα τη δεσιδαιμονία των ναυτικών, οι οποίοι αρνόντουσαν να ξεκινήσουν ταξίδια την Παρασκευή. Για να τους αποδείξουν ότι όλα αυτά είναι ανόητα, έκαναν το εξής. Το πλοίο το ονόμασαν ένα πλοίο HMS Friday. Αλφα-μη Παρασκευή. Ο καπετάνιος διόρισαν ένα καπετάνιο που τον έλεγαν James Friday. Τυχαίο. Η καθήλκληση. Το πλοίο ξεκίνησε το παρθενικό του ταξίδι μία Παρασκευή και 13. Η κατάληξη, σύμφωνα με το θρύλο, λένε, το πλοίο και το πλήρωμά του εξαφανίστηκαν μια για πάντα και δεν ακούστηκε ποτέ ξανά τίποτα για αυτούς. Αν και το ναυτικό της Μεγάλης Βρετανίας το αρνείται και πολλοί λένε ότι είναι αστικός μύθος, η ιστορία αυτή τρόμαζε τους ναυτικούς για γενιές και κλείδωσε το φόβο ότι η Παρασκευή και 13 δεν συγχωρεί την αλαζονία. Η ιστορία του 13ου καλεσμένου πέρα από το μυστικό δείπνο. Υπάρχει και μια ιστορία από την αυλή της Γαλλίας του 18ου αιώνα, όπου η προκατάληψη για το 13ο ήταν τόσο έντονη που δημιούργησε ένα επάγγελμα, το Quattrozieme, το 14ο. Αν μια παρέα ευγενών κανόνιζε δείπνο και κατέληγαν να είναι 13 άτομα, κανείς δεν εκάθονταν στο τραπέζι. Έστελναν αμέσως μήνυμα και καλούσαν έναν επαγγελματία 14ο καλεσμένο. Αυτός ήταν ένας κομψός κύριος που πληρωνόταν απλά για να παραβρεθεί, να φάει, να πιει, ώστε η παρέα να γίνει 14 και να σπάσει κατέρα τα 13. Ο φόβος της... Και όλα αυτά οι άντρες, έτσι. Ο φόβος της σελήνης και της τρέλας. Σε κάποιες παλιές ευρωπαϊκές αγροτικές κοινωνίες πιστεύαν ότι η Παρασκευή και 13 συνήπτε με πανσέλινο, τότε η πύλη ανάμεσα στον κόσμο των ανθρώπων και των πνευμάτων άνοιγε διάπλατα. Θεωρούσαν ότι εκείνη τη νύχτα οι νεράιδες και τα στοιχιά είχαν τη δύναμη να κλέψουν τη λογική των ανθρώπων.
Και σε πολλές παραδόσεις σε χωριά στην Ελλάδα το θεωρούν ακόμα. Από εκεί βγήκε η λέξη lunatic. Lunatic, σεληνιασμένος. Λούνα, που στα τελικά σημαίνει φεγγάρι. Που συνδέθηκε με το 13 λόγω των 13 φεγγαριών, η σύνδεση με τον Αδάμ και την Εύα. Σε κάποια απόκριφα κείμενα υπάρχει λεπτομέρεια ότι η Παρασκευή και 13 δεν ήταν απλά η μέρα που φάγε το μήλο, αλλά η μέρα που ο Αδάμ και η Εύα εξορίστηκαν από τον Παράδεισο. Έτσι, στη λαογραφία της Μέσης Ανατολής και μέρος της Ευρώπης, η μέρα που συμβόλιζε την απώλεια της αθανασίας και την αρχή του μόχτου για τον άνθρωπο. Όλες αυτές οι ιστορίες έχουν ένα κοινό, την προσπάθεια του ανθρώπου να εξηγήσει το τυχαίο. Αν κάτι συνέβαινε μια Παρασκευή και 13, γινόταν ακόμα θρύλος. Γινόταν αμέσως θρύλος. Αν συνέβαινε μια Πέμπτη και 12, απλά το ξεχούσανε. Το ξεχνούσανε. Ο Χριστός ως το 13ο πρόσωπο στην παραδοσιακή χριστιανική αφήγηση του μυστικού δείπνου, έχουμε τους 12 Αποστόλους και τον Ιησού. Ο Ιησούς είναι ο 13ος στο τραπέζι. Υποτίθεται είναι ο 13ος άγνωστος Θεός. Έτσι. Μετά τη Σταύρωση που έγινε Παρασκευή, ο αριθμός 13 ταυτίστηκε, γιατί η Σταύρωση έγινε Παρασκευή, παιδιά, και όχι Πέμπτη τελικά. Ο αριθμός 13 ταυτίστηκε με τη θυσία, αλλά και την προδοσία, γιατί έγινε Παρασκευή. Έμεινε πάνω στο σταυρό, λένε, 3 ώρες και τον κατεβάσανε μετά. Λοιπόν, ο αριθμός 13 ταυτίστηκε με τη θυσία αλλά και την προδοσία από τον Ιούδα, που επίσης θεωρείται ο 13ος που κάθισε στο τραπέζι. Η Μαρία Μαγδαληνή ως 13η Απόστολος. Εδώ είμαστε, Μάκη. Πάμε τώρα. Θεωρία ότι η Μαρία Μαγδαληνή ήταν το 13ο άτομο ή ακόμα και ότι κατήχε τη θέση ενός εκ των 12. Δεν είναι απλώς σύγχρονη φαντασία. Υπάρχουν τα απόκριφα Ευαγγέλια και όντως υπάρχουν τα απόκριφα Ευαγγέλια, όπως το Ευαγγέλιο της Μαρίας, της Παναγίας δηλαδή, το Ευαγγέλιο της Μαρίας της Μαγδαληνής και το Ευαγγέλιο του Φιλίππου, που τη δείχνουν ως την πιο έμπιστη μαθήτρια του Ιησού. Αυτή που κατανοούσε τη διδασκαλία του καλύτερα από τους άνδρες Απόστολους. Την Απόστολο των Αποστόλων. Απόστολα, Αποστολόρουμ, στα λατινικά. Γιατί την εξαφάνισαν από τον αριθμό 13, εδώ επαναρχόμαστε στο θέμα της αντρικής εξουσίας που συζητάμε πριν. Η πατριαρχική δομή, η πρώιμη εκκλησία ήθελε να θεμελιωθεί πάνω σε άνδρες, η πρώιμη εκκλησία ήθελε να θεμελιωθεί πάνω σε άνδρες ηγέτες. Πέτρος, Παύλος. Μια γυναίκα σε θέση 13ου Απόστολου, η ισότιμης με τον Χριστό, θα έδινε τεράστια δύναμη στις γυναίκες της εποχής και πρέπει να το θάψουν αυτό εκείνη την εποχή. Η ταύτιση με την αμαρτία. Αυτό που λέγαμε πριν, ότι η γυναίκα που το παγανιστικό θεωρόταν αμαρτία. Η γυναίκα το να ξέρει και να έχει γνώση θεωρόταν αμαρτία. Οι μόνες που είχαν γνώση και ξέραν τα πάντα ήταν οι εταίρες. Σε όλες τις θρησκείες. Λοιπόν, η ταύτιση με την αμαρτία, αντί να την τιμήσουν ως τη στενή σύντροφο, η μαθήτρια, η παράδοση τη μετέτρεψε, λανθασμένα, όπως παραδέχτηκε αργότερα, από το Βατικανό, σε μετανοημένη πόρνη. Η συμβολική ανατροπή, αν δεχτούμε ότι η Μαρία Μαγδαληνή ήταν το 13ο πρόσωπο, τότε η Παρασκευή και 13 αλλάζει εντελώς νόημα. Γίνεται η μέρα της ιερής θηλυκότητας. Το 13 πάβει να είναι ο προδότης και γίνεται ο αριθμός της ένωσης του άντρα και της γυναίκας. Το 12 Απόστολοι συν μια γυναίκα πνευματική ηγέτιδα. Το κλειδί στο μυστικό δείπνο. Πολλοί αναλυτές τέχνης παρατηρούν ότι στο περίφημο πίνακα του Λεωνάρντο ντα Βίντσι, το πρόσωπο στα δεξιά του Ιησού, ο Ιωάννης, που υποτίθεται ότι είναι ο Ιωάννης, έχει πολλά θηλυκά χαρακτηριστικά. Λοιπόν, όντως ο ζωγράφος ήθελε να αποκονίσει τη Μαγδαληνή στο 13ο άτομο που άνοικε στο κλειστό κύκλο. Γιατί αν μετρήσεις είναι 12, λείπει ο Ιούδας, που κανονικά οι Απόστολοι ήταν 12 μαζί με τον Ιούδα. Λείπει ο Ιούδας γιατί εκείνη την ώρα έχει πάει να προδώσει, άρα γιατί είναι ακόμα 12. Γιατί είναι η Μαρία Μαγδαληνή. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Αν και η Παρασκευή και το 13 είναι τελικά η μέρα που τιμά τη χαμένη θέση της Μαγδαληνής στην ιστορία, τότε η γρουσουζιά δεν είναι παρά ένα τρόπος να μας κάνουν να φοβόμαστε τη δύναμη που κρύβει αυτή η ένωση. Τα απόκριφα Ευαγγέλια, κείμενα που βρέθηκαν κυρίως στο Ναγ Χαμάντι το 1945 σε ανασκαφές και δεν συμπεριληφθήκαν στην Κιανή Διαθήκη,
Ρίχνουν εντελώς διαφορετικό φως στη Μαρία τη Μαγδαληνή και το ρόλο της. Εκεί ο αριθμός και η παρουσία της συνδέεται με την απόκροφη γνώση. Ας δούμε τι λένε αυτά τα κείμενα για τη σχέση της με τον κύκλο των μαθητών. Το Ευαγγέλιο της Μαρίας Μαγδαληνής. Σε αυτό το κείμενο η Μαγδαληνή εμφανίζεται ως πνευματική ηγέτιδα μετά την Ανάσταση. Η σύγκρουση. Ο Απόστολος Πέτρος την αμφισβητεί, ρωτώντας μήπως ο Σωτήρας μίλησε κρυβά σε μια γυναίκα και όχι σε εμάς. Πάντα ζήλευε αυτός ο Πέτρος, παιδιά. Η απάντηση. Ο λέει Ματθαίος τον επιπλήττει, λέγοντας ότι ο Ιησούς την αγάπησε περισσότερο από όλους τους. Η σύνδεση με το 13, αν οι 12 Απόστολοι αντιπροσωπεύουν τον νόμο και την οργάνωση, η Μαρία, ως 13ο πρόσωπο, αντιπροσωπεύει τη διαίσθηση και την άμεση εμπειρία του Θείου. Είναι αυτή που συμπληρώνει την ομάδα. Το Ευαγγέλιο του Φιλίππου. Εδώ υπάρχει περίφημη αναφορά ότι η Μαγδαληνή ήταν η κοινώνος, σύντροφος του Ιησού. Στο γνωστικισμό, το ρεύμα για το οποίο προέρχονται από αυτά τα κείμενα, το 13 δεν είναι τυχαίος αριθμός. Υπάρχουν 12 αιώνες, πνευματικά επίπεδα, και ο 13ος αιώνας είναι ο τόπος της Σοφίας. Η Μαρία η Μαγδαληνή θεωρόταν η επίγεια ανσάρκωση της Σοφίας. Έτσι, το να είναι το 13ο άτομο στο τραπέζι δεν ήταν κατάρα, αλλά το σύμβολο ότι έφερε τη Θεία Σοφία ανάμεσα στους άντρες. Η πίστη Σοφία. Πολλοί το λένε αυτό, το λένε και οι παπάδες στην εκκλησία. Το πίστη Σοφία. Αυτό είναι ένα από τα πιο βαθιά γνωστά κείμενα. Σε αυτό ο Ιησούς απαντά σε ερωτήσεις των μαθητών του για 11 χρόνια μετά την Ανάσταση. Η Μαρία η Μαγδαληνή κάνει τις περισσότερες ερωτήσεις, 39 από 46. Στο κείμενο αυτό η Σοφία πρέπει να ανέβει στο σκοτάδι στο 13ο επίπεδο του φωτός. Εδώ βλέπουμε την απόλυτη ταύτιση. Η Μαρία, η γυναίκα ίσον Σοφία, ίσον το 13ο επίπεδο. Γι' αυτό θεωρήθηκε κακό. Για την επίσημη εκκλησία, που άρχισε να οργανώνει τον 4ο αιώνα, αυτή η ιδέα ήταν επικίνδυνη. Ανατρέπει την ιεραρχία. Αν μια γυναίκα είναι το 13ο και πιο σημαντικό μέλος, τότε οι γυναίκες θα πρέπει να γίνονται ιερείς. Αλλάζει τον συμβολισμό το 13ο από αριθμός υπέρβασης και σοφίας, έπρεπε να γίνει αριθμός προδοσίας για να απομακρυνθεί ο κόσμος από αυτές τις γνωστικές ιδέες. Λαογραφική εκδίκηση. Είναι απίστευτο, αλλά η λαογραφία θυμάται αυτό που η επίσημη ιστορία προσπάθησε να διαγράψει. Όταν λέμε ότι η Παρασκευή, η μέρα της Αφροδίτης γυναίκας και το 13 αριθμός της Μαγδαληνής Σοφίας είναι γρουσούζικα, ουσιαστικά συνεχίζουμε την προσπάθεια του Μεσαίωνα να φοβηθούμε τη γυναίκα ως πνευματική δύναμη. Συμπέρασμα. Αν σήμερα αισθάνεσαι ότι η μέρα έχει μια περίεργη ενέργεια, ίσως δεν είναι γρουσουζιά, ίσως είναι η ενέργεια της 13ης Απόστολου. Υπάρχει ένας ολόκληρος κώδικας στην τέχνη και το συμβολισμό, που ενώ φαίνεται αθώος, κρύβει την παρουσία της Μαρίας Μαγδαληνής ως το 13ο και κεντρικό πρόσωπο. Οι καλλιτέχνες, ειδικά στην αναγέννηση, επειδή φοβόντουσαν την ιερά εξέταση, χρησιμοποιούσαν οπτικά ανοίγματα. Λοιπόν, το Β και το Μ στο μυστικό δείπνο. Στο πίνακα του Λεωνάρντο Νταβίντσι, αν κοιτάξεις η στάση του Ιησού και του προσώπου, στα δεξιά που επίσημα λέγεται ότι είναι ο Ιωάννης, ενώ είναι η Μαγδαληνή, σχηματίζουν ένα κενό ανάμεσά τους σε σχήμα Β. Το σύμβολο Β είναι το αρχαίο σύμβολο για το Άγιο Δισκοπότηρο, το θηλυκό δοχείο και τη γυναίκα. Το γράμμα Μ, αν ακολουθήσει το περίγραμμα και των δύο σωμάτων, σχηματίζεται ένα ολοκάθαρο Μ. Πολλοί πιστεύουν ότι ο Νταβίντσι υπονισόταν το όνομα Μαρία Μάγδαλιν. Το κόκκινο και το μπλε, η αντανάκλαση. Στη τέχνη ο Ιησούς απεικονίζεται συχνά με κόκκινο χιτόνα και μπλε μανδύα ή το αντίστροφο. Παρατήρησες το 13ο πρόσωπο δίπλα του, συχνά φοράει τα ίδια χρώματα, αλλά αντίστροφα. Σαν να είναι κατατρική του εικόνα, να γίνεται mirrored. Το άλλο μισό. Αυτό δείχνει μια ισότητα που δεν έχουν οι άλλοι 11 Απόστολοι. 12. Το αλαβάστρινο μύρο, το σήμα κατά τεθέν. Σε πολλές απεικονίσεις των 13 προσώπων, η Μαρία η Μαγδαληνή αναγνωρίζεται από ένα μικρό δοχείο με μύρο. Ο συμβολισμός, το μύρο συνδέεται με τη θεραπεία και η ιερή επάλυψη. Στη λαογραφία, η γυναίκα που κρατά το δοχείο είναι αυτή που κατέχει τη γνώση, τη σοφία της ζωής και του θανάτου. Η ιέρια, που αργότερα οι προλήψεις προσπαθούν να την εξορίσουν ως μάγισσα. Το κρανίο και το ρόδο. Αν δεις πίνακες όπου η Μαρία Μαγδαληνή είναι μόνη της, συχνά κρατά ένα κρανίο, σύμβολο θνητότητας και σοφίας, και ένα ρόδο, σύμβολο της Αφροδίτης και του έρωτα. Όπως η Περσεφόνη κρατάει ένα ρόδι όταν κατεβαίνει στον Άδη και που πηγαίνει στο Θεό του θανάτου. Λοιπόν, αυτά τα δύο μαζί είναι 13.
η ένωση του τέλους θάνατος και της αρχής έρωτας. Ο αριθμός 13 στους καθεδρικούς ναούς. Σε πολλούς γοτθικούς ναούς της Γαλλίας, που χτίστηκαν από τους ναητές υπότες, οι οποίοι λάτρευαν κρυφά τη Μαρία τη Μαγδαληνή, υπήρχαν συχνά 13 κολόνες ή 13 παράθυρα γύρω από το ιερό. Το 13ο στοιχείο είναι πάντα το πιο διακοσμημένο και συχνά περιέχει γυναικεία σύμβολα, όπως άνθη, κρίνου ή πεντάγραμμα, το σχήμα που σχηματίζει ο πλανήτης Αφροδίτη στον ουρανό κάθε 8 χρόνια. Για όλα αυτά έχουν σημασία, γιατί όλα αυτά έχουν σημασία σήμερα ως Παρασκευή και 13. Σήμερα η μάχη συνεχίζεται στο υποσυνείδητό μας. Από τη μία ο φόβος, η προκατάληψη ότι κάτι κακό θα συμβεί. Από την άλλη η πρόσκληση να δούμε την ομορφιά, τη σοφία, τη γυναικεία δύναμη που κρύβεται πίσω από αυτή την ημερομηνία. Μια σκέψη για το τέλος θα σας βάλω. Αν η Μαρία Μαγδαληνή ήταν όντως το 13ο πρόσωπο, τότε η Παρασκευή και 13 δεν είναι μέρα τυχαίας, αλλά επέτειος μιας διαγραμμένης αλήθειας. Αυτά, παιδάκια μου. Ωραία. Πάει και αυτό. Παρευλογημένη ημέρα, η μέρα της Παρασκευής. Ερωτήσεις. Έχει κανείς ερωτήσεις? Κοίτα να σου πω κάτι. Οι Απόστολοι, δεν ήταν οι έρημου, οι Απόστολοι που βλέπουμε, που ήρθαν μετά από 400 χρόνια, δεν ήταν οι Απόστολοι του Χριστού. Αυτοί πεθάνανε. Μετά από 400 χρόνια δεν ήρθαν αυτοί, ήρθαν άλλοι Απόστολοι που λεγόταν Πέτρος, Παύλος. Τα είπα όλα πάλι, όλα τα είπα. Δεν μπορούσα. Μαθητές των Αποστόλων. Μπράβο, Μάκη μου. Μπράβο. Λοιπόν, είναι ένας αριθμός επικέντρωσης και αντικειμενικότητας, η πρωταρχική επικέντρωση τους στις ενασφαλές υπόθρο για το μέλλον. Πάρα πολύ σωστά, Σίγμου. Μπράβο, αυτή η εκκλησία εξαφάνισε και την παπίσσα Ιωάννα, μπράβο, τη Ζαντάρκ, Joan of Arc, που η γυναίκα ήταν χαρισματική. Έλεγε ότι άκουγε φωνές, τις μιλούσαν. Ήταν χαρισματικός άνθρωπος, ξέρετε τι θα γίνει. Και σου λέει, σοφία, δύναμη. Σκότωσε την. Πάρα πολλά. Ποια λες εσύ? Την πάπισσα Ιωάννα. Οκ. Οκ, θα το δω αυτό. Με παίρνει ο γιος μου τηλέφωνο, το κλείνω. Αν μ' ακούει ο Στέλιος, θα στείλει ένα μήνυμα στο γιο μας, στο Χρήστο, ότι είμαι σε live, κάνω live. Και δεν μπορώ. Λοιπόν, σας τα διάβασα όλα αυτά μέσα σε... Πόσο? 20, 30, 40 λεπτά. Τσακ μπαμ. Δεν σας κούρασα, δεν κουραστήκατε. Μάθατε και πράγματα κιόλας. Ναι, είναι δηλαδή... Το κοίταζα, λέω Παρασκευή και 13, λέω είναι η μέρα που όντως πρέπει να πούμε για την Παρασκευή και 13. Και όχι αυτή την προκατάληψη. Ναι, δεν την ξέρουμε όλη την αλήθεια. Αυτή είναι αλήθεια. Δεν την ξέρουμε. Ναι. Κάτσε να μην κλείσω κατά λάθος το λάπτοπ, γιατί αν κλείσω το λάπτοπ κάνω τα πάντα. Γιατί αυτή τη στιγμή έχω βάλει την οθόνη του κομπιούτερ μπροστά μου και έχω το λάπτοπ εδώ. Λοιπόν... Λοιπόν, ήταν από Αγγλία, ο πατέρας πρεσβύτερος ήθελε να κάνει τα παιδιά του παπάδες, αλλά δεν το είχαν. Έτσι πήραν για πρώτη φορά την Ιωάννα σε σχολείο ιερετικό και μετά ντύθηκε άντρα σε μοναστήρι, ήξερε τα ματζούνια. Βέβαια. Βέβαια. Τα είχαν μάθει. Οι μάγισσες ξεκινήσανε από
το παγανιστικό, δεν θα πω για τους βούντου, χούντου, που είναι πολύ πιο αρχαία, έτσι. Μαγεία, είτε την αρχαία ελληνική μαγεία, γιατί υπήρχε και στην αρχαία Ελλάδα μαγεία, υπήρχε και στην Αίγυπτο, υπήρχε και στην Αφρική, υπήρχε παντού. Παντού. Όταν έγινε αυτό το μεγάλο το μπαμ με τις μάγισσες, ήταν εκείνη την εποχή όλες αυτές ξέρανε, από το Essex και το Sussex, που ξέρανε, ήτανε σοφές γυναίκες, ήταν την εποχή του Μεσαίωνα. Σε ευχαριστώ, ζωγραφιά μου. Εάν ζούσα, Παναγιώτη μου, την εποχή εκείνη, έξω θα ήταν με τις δάδες, οι χωρικοί και με αυτά τα τέτοια. Αχ, πώς τα λένε αυτά, που παίρνεις στο σανό, έξω θα με περιμένανε. Να με κάψουνε στην πλατεία, στη Βυρά. Είμαι σίγουρη. Μπράβο τις τσουγκράνες. Στη Βυρά, έξω, στην πλατεία. Ναι, Αγγελή, ισχύει, γιατί έχω κάνει αρκετή ομοιοπαθητική και είναι πάρα πολύ καλό. Και χρησιμοποιώ και πολλά εγώ γιατροσόφια, δηλαδή, παραδείγματος χάρη, η μεγάλη μου έχει βγάλει κάποιες άφτρες και τις έκανα χαμομήλι, μπουκώματα με χαμομήλι και με αλάτι, για να τις κάψει. Βέβαια, αργεί με τη βοτανολογία, αλλά δεν κάνει το κακό που κάνουν τα φάρμακα στο σώμα μας. Υπήρχαν 4 πάπισσες. Και τώρα το Βατικανό αποδέχεται γυναίκες οι οποίες μπορούν να γίνουν πάπισσες. Το αποδέχεται. Ιερείς. Υπάρχουν πάρα πολλές. Και εγώ στην Αμερική είμαι ordained minister. Έχω χειροτονηθεί, δηλαδή, να μπορώ να κάνω και βαφτίσεις, να κάνω και γάμους, και θρησκευτικούς και παγανιστικούς, να κάνω καθαρισμούς, έτσι. Το έχω το διπλωματάκι αυτό. Είμαι αναγνωρισμένη στην Αμερική γι' αυτό. Α, ωραία, έρημο. Ναι, τις έκανα από κόμματα. Έχει αποθηκευτεί θυμός στο σώμα μου και με ενοχλεί το γόνατο. Όλα τα αρνητικά συναισθήματα αποθηκεύονται στο σώμα. Ισχύει. Ισχύει. Όλα τα αρνητικά συναισθήματα αποθηκεύονται στο σώμα. Και πώς? Ας πάρουμε τώρα το παράδειγμα τώρα της Βάλεν. Συνήθως όταν δεν μπορείς να φύγεις από ένα σημείο, από ένα σπίτι, από ένα σημείο, από ένα χώρο, είσαι trapped, παγιδευμένος σε αυτό το σημείο, θα έχεις προβλήματα σε πόδια, σε γόνατα, στη μέση, γιατί δεν μπορείς να κινηθείς, δεν μπορείς να φύγεις. Γιατί τα πόδια αντιπροσωπεύουν το φεύγουμε, πατάμε. Όταν υπάρχει θέμα στο ερωτικό κομμάτι, στο συναισθηματικό, στο ερωτικό, κοιτάει και χτυπάει στο σώμα, στις γυναίκες, στα ορμονολογικά και στα γενετικά όργανα και στους άντρες το ίδιο. Όταν δεν μπορούμε να διοχετεύσουμε τα προβλήματά μας, γιατί λένε ότι όταν υπάρχει ένα πρόβλημα, πρέπει να το λύσεις μέσα σε 21 μέρες. Έχεις 21 μέρες στο σώμα σου, σου δίνει 21 μέρες, υποτίθεται, να λύσεις το πρόβλημα. Όταν δεν μπορείς να το λύσεις και το καταπίνεις, αρχίζει και χτυπάει σημεία όπως έντερο, γιατί το έντερο είναι ο δεύτερος εγκέφαλος. Ο πρώτος εγκέφαλος και το έντερο είναι ο δεύτερος εγκέφαλος. Έχουμε 2 εγκεφάλους. Λοιπόν, και το gut feeling που λέμε στα αγγλικά, η διαίσθηση, αυτό. Το ένα είναι η λογική και η άλλη είναι η διαίσθηση. Λοιπόν, όταν δεν διοχετεύουμε τα προβλήματά μας και τα κρατάμε μέσα μας, χτυπάει εκεί.
και προκαλεί προβλήματα στο έντερο. Όπως πολύποδες, όπως και άλλα προβλήματα που δεν θέλω να πω. Λοιπόν, όχι, δεν μπορείς να τα κάνεις πάσα. Χασιμότο. Πάμε χασιμότο. Χασιμότο γιατί δεν μπορείς να εκφραστείς. Δεν μπορείς να πεις αυτό που θέλεις. Δεν μπορείς να μιλήσεις. Δεν μπορείς και χτυπάει ανθρώπους στο λαιμό. Θηροειδή. Χασιμότο, Graves, ανάλογα. Όταν δεν αφήνεις το παρελθόν σου να φύγει και κάνεις dwell συνέχεια. Το θυμάσαι, το θυμάσαι, το θυμάσαι και σου βγαίνει πόνος, σου βγαίνει πίκρα, σου βγαίνει θυμός. Που χτυπάει χολή. Πόσοι έχουν πει μου έχεις βγάλει τη χολή. Και η χολή είναι πικρή. Όταν έχουμε την τάση, όταν πηγαίνουμε να κάνουμε μετό και βγαίνει η χολή και είναι πίκρα. Λοιπόν, χτυπάει στομάχι, χτυπάει πάγκρεας, χτυπάει σηκώτη. Όταν δεν... μετά με το τρίτο μάτι, όταν δεν μπορούμε να δούμε την αλήθεια. Δεν μπορούμε να δούμε την αλήθεια. Όταν δεν μπορούμε να κρίνουμε την αλήθεια. Αρχίζει και χτυπάει στα μάτια. Δεν θέλουμε να δούμε την αλήθεια. Αρχίζει και χτυπάει προβλήματα στα μάτια. Ή προβλήματα στα αυτιά, όταν δεν θέλουμε να ακούσουμε την αλήθεια. Δηλαδή, όλα αυτά είναι ψυχοσωματικά. Κάτσε γιατί ήρθε αυτό. Να το φτιάξω εδώ, στο TikTok. Μπράβο. Είναι ψυχοσωματικά όλα αυτά. Ο Στέλιος, Στεφανία μου, γεια σου Στεφανία μου. Ο Στέλιος μόλις σχόλασε πριν από λίγο και έχει κάτι στον καναπέ. Ακούει. Μου φαίνεται και το Reiki βοηθάει. Άννα μου βοηθάει πάρα πολύ το Reiki. Όντως βοηθάει το Reiki. Έχω ακούσει πολλούς μέσα εδώ στο TikTok που αναφέρνουν ότι Έλληνες, έτσι, αναφέρουν ότι το Reiki είναι μαγεία. Γελάω. Το Reiki δεν είναι μαγεία. Το Reiki δεν έχει να κάνει με τη μαγεία. Αν κάποιος κάτσει και διαβάσει τι εστί Reiki, ότι και καλά κατευθύνεις την ενέργεια και κάνεις κακό στον άλλον. Είναι άκρως απαγορευτικό μέσω Reiki να κάνεις κακό. Με οποιαδήποτε είδος θεραπεία ενεργειακή, να κατευθύνεις την ενέργεια για να κάνεις κακό στον άλλον. Πρώτον, το πληρώνεις καρμικά. Και δεύτερον, δεν γίνεται. Δεν γίνεται γιατί στο Reiki παίρνεις κάποιους συμβολισμούς. Μη είσαι. Παίρνεις κάποια σύμβολα. Αυτά τα σύμβολα είναι ιερά. Και δεν υπάρχει περίπτωση να διοχετεύσεις και κατευθύνεις οποιαδήποτε ενέργεια που να έχει να κάνει με το Reiki ή οποιαδήποτε θεραπευτική ενέργεια να κάνεις κακό σε κάποιον όταν κάνεις θεραπεία. Λοιπόν, πρώτα θεραπεύουμε, μπράβο Αγγελή μου, πρώτα θεραπεύουμε τα μέσα μας και μετά τα έξω. Και το Tai Chi βοηθάει πάρα πολύ, Βάλεν, και ξέρεις τι άλλο βοηθάει στη μέση. Και σπονδυλική στήλη και στα κόκαλα. Κον Chi, κάπως έτσι, δεν θυμάμαι. Είναι δύο, είναι το Tai Chi και ένα άλλο, είναι δύο. Βοηθάνε. Qigong, μπράβο ρε Παναγιώτη, μπράβο. Το οποίο εγώ, λόγω του ότι μου βρήκαν οστεοπόρωση, η κυρία Ραφαέλα εκεί, μάλλον δεν δουλεύανε καλά τα μηχανήματά της εκεί πάνω στη Θεσσαλονίκη. Έχω οστεοπόρωση στη σπονδυλική στήλη, λόγω κλιμακτήριου. Λοιπόν, και σκέφτομαι να κάνω Kong Chi. Chi Kong, συγγνώμη. Το πανάποδα εγώ. Chi Kong. Όχι Tai Chi. Chi Kong θα βοηθήσει πιο πολύ στα κόκαλα.
Καλησπέρα, Αναστασία μου. Καλησπέρα σε όσους μπαίνουν. Λοιπόν, το Kung Fu είναι, Στεφανία μου, το Kung Fu είναι, είναι πιο έντονο. Είναι πιο έντονο το Kung Fu. Δεν κάνει για ανθρώπους που έχουν θέματα με οστεοπόρωση, με κόκαλα κτλ. Θέλει απαλές κινήσεις. Όλα αυτά όμως, και το Tai Chi, και το Kung Fu, και το Qigong, είναι όλα πολεμικές τέχνες. Μπράβο. Σωστά, Άννα μου. Το Reiki είναι δύναμη που δίνεται στα χέρια. Το Kung Fu είναι αυτοάμυνα, μπράβο. Όλα είναι πολεμικές τέχνες, όλα αυτά. Ναι. Μπράβο, γι' αυτό και εγώ θα πάω. Είμαι σίγουρη. Νικόλα, είμαι σίγουρη. Αυτή η κακιά κούνησε τις εξετάσεις εκεί πέρα και βγήκε ότι έχω οστεοπόρωση στη μέση. Ήταν χαλασμένο το μηχάνημα σου, λέω. Δεν πειράζει. Λοιπόν, άρα ναι, δηλαδή, βελονισμός, Tai Chi, Qigong, Reiki. Μιλάμε τώρα για ανατολίτικες, όχι ανατολίτικες, της Ανατολής, της Άπο-Ανατολής. Της Άπο-Ανατολής, ακούστηκε από το βάθος η φωνή του Βεράγκου. Της Άπο-Ανατολής βοηθάνε πάρα πολύ. Γιατί αν κοιτάξεις και οι Κινέζοι και οι Ιαπωνέζοι, κοιτάνε τους Μεσεβριανούς μέσα σε ένα σώμα. Δηλαδή, ναι, Μάκη μου, η αλήθεια είναι το άκουσα μες στο TikTok. Πολλές φορές το έχω ακούσει. Ότι το Reiki λέει είναι μαγεία. Και χτύπαγα το κεφάλι μου. Γιατί δεν χαίρεσαι, είσαι μάγισσα με δίπλωμα. Είμαι μάγισσα με δίπλωμα, μπράβο. Καλά τα λέει ο Στέλιος. Είμαι μάγισσα με δίπλωμα. Και το διδάσκω. Η μάγισσα του Reiki. Πώς λέει η μάγισσα της Σμύρνης, η μάγισσα του Reiki. Κλαίω. Όταν το άκουσα έκλαιγα. Τι να πεις. Λοιπόν, κάθε φορά που έχω κάνει Reiki, καίγονται τα χέρια σου. Με τόση ενέργεια που... Εμένα κάθε φορά που κάνω Reiki σε κόσμο, γιατί είμαι τα σκάλα του Reiki, όταν διοχετεύω τόση ενέργεια, δεν ακουμπάω τον άλλον, το κάνω από απόσταση, γιατί δεν τον ακουμπάς κανονικά. Λοιπόν, εμένα τα χέρια μου μετά καίγονται και πρίζονται, γιατί έχει διοχευτεί τόση ενέργεια εκεί. Στο να θεραπεύσεις, γιατί είναι θεραπευτικό, το ξαναλέω, όλα αυτά. Μπράβο. Είναι το πιο όμορφο συναίσθημα. Δηλαδή, κάθε φορά που έχω κάνει Reiki σε άνθρωπο, έχει κλάψει, έχει κοιμηθεί. Πολλά έχουν συμβεί. Και βέβαια και εγώ εκείνη την ώρα μπορώ και συνδέομαι με τον άνθρωπο και μπορώ να δω ακριβώς πού είναι το θέμα του. Γιατί όταν κάνεις Reiki, όταν κάνεις θεραπεία σε κάποιον, μπορεί όταν χτυπάει, γιατί έχει να κάνει και με το πόσο αντανακλάει εκείνη την ώρα από το σώμα του η ενέργεια. Όταν υπάρχει θέμα σε αυτό το σημείο, ή είναι πάρα πολύ ενεργειακά φορτισμένο, καίγεται το χέρι του θεραπευτή. Ή μπορεί να νιώσει τσιμπήματα, ή μπορεί να μην νιώσεις καθόλου ενέργεια. Αν εκεί δεν υπάρχει ενέργεια, υπάρχει μεγάλο μπλοκάρισμα. Και αυτό προσπαθείς να θεραπεύσεις.
Ρε Βάλεν, στο έχω πει. Εσένα στο έχω πει. Είσαι φυσική θεραπεύτρια. Έρη μου, εδώ είμαι, όποτε με χρειάζεσαι. Είσαι φυσική θεραπεύτρια. Δηλαδή, ακουμπάς και τον θεραπεύεις. Και εγώ το έχω αυτό. Απλά ήθελα να κάνω και το Reiki για να μάθω και μία άλλη μέθοδο. Όπως και με τους κρυστάλλους. Μπορείς να βάλεις διάφορους κρυστάλλους σε ένα σώμα, γιατί ο κάθε κρύσταλλος, το κάθε βότανο, ο κάθε κρύσταλλος, όλα αυτά προέρχονται από τη γη. Έχουν να δώσουν θεραπεία. Δίνουν θεραπεία. Όλα, τα πάντα. Ό,τι έχει να κάνει με τη φύση θα σε θεραπεύσει. Μα και εκεί βασίζεται και η ιατρική. Μπράβο. Εκεί πας λίγο στο βιοσυντονισμό, δεν πας, Παναγιώτη μου, με το liberation breathing. Έχω κάνει. Ξέρεις πότε το έκανα αυτό που λες? Το liberation breathing. Το έκανα 11 χρονών, όταν έκανα ψυχοδυναμική. Έκανα το rebirthing μου. Φαντάσου ότι όταν το έκανα, ήμουν 11-12 χρονών. Όταν το έκανα, το 84, ένιωσα πόνο στα πλευρά. Πόνο, μεγάλο πόνο. Και φαντάσου ότι ακόμα και ότι είχα και σημάδια από κουτάλες. Εγώ δεν ήξερα ότι είχα γεννηθεί με κουτάλες. Όταν πήγα σπίτι και μίλησα με τη μητέρα μου, μου λέει, να σου πω κάτι. Γιατί ο δάσκαλος εκεί μου εξήγησε, μου λέει, μπορεί να έχεις γεννηθεί με κουτάλες. Όταν πήγα στη μάνα μου, μου είπε, ναι, σε τραβήξαν έξω με κουτάλες, δεν έβγαινες. Άρα τα ένιωσα όλα. Τα ψυχοσωματικά, τα μπλοκαρίσματα, όλα τα πάντα. Είναι πάρα πολλά που μπορεί να κάνει. Εσύ μιλάς για άλλο επίπεδο τώρα, Παναγιώτη μου. Το liberation breathing, μιλάς για το divine mother energy, personal lie. Εδώ αυτό ξέρεις πώς λέγεται? Στα αγγλικά, shadow work. Δουλειά των σκιών. Δουλεύεις με τη σκιά σου. Αυτό που σε επισκιάζει. Και είναι καλό να κάνεις shadow work. Είναι πάρα πολύ καλά αυτά που γράφει, παιδιά, ο Παναγιώτης. Και το liberation breathing και το divine mother energy. Όλα αυτά. Έχει να κάνει με το να δουλέψεις με τον εαυτό σου. Με τη σκιά σου. Και όχι τη σκιά που βλέπεις το περπατάς, τη σκιά σου. Αυτό που επισκιάζει τον εαυτό σου. Τα αρνητικά. Είναι ωραίο να δουλεύεις με τον εαυτό σου. Να τον θεραπεύεις. Να θεραπεύεις πρώτα τον εαυτό σου. Γιατί έτσι θα μπορέσεις να θεραπεύσεις και άλλους ανθρώπους. Πρώτα πρέπει να θεραπεύσεις το εγώ σου, τον εαυτό σου. Να τον αγαπήσεις, να τον φροντίσεις. Για να μπορέσεις να φροντίσεις και να θεραπεύσεις άλλους ανθρώπους. Να μαζευτούμε όλοι να κάνουμε coven. Λοιπόν, θα μας κάψουνε στην πυρά, Μάκη, δεν μας βλέπω καλά. Το live στο TikTok, μία ανεβαίνει, μία κατεβαίνει. Μία ανεβαίνει, μία κατεβαίνει. Δεν πειράζει. Έχει να κάνει με το chi. Έχει να κάνει με το chi, Σίγμου. Όντως, ο κύκλος της αναπνοής μεταμορφώνει το μυαλό, το σώμα και την ψυχή. Όταν συνδυάζεται με την αυτοέρευνα, την προσευχή και τις επιβεβαιώσεις. Την προσευχή, το ενεργειακό κομμάτι της, ναι.
Και η προσευχή είναι ένα είδος chanting. Όταν λες το ίδιο πράγμα, όπως κάνουν και τα monks πάνω στο Θιβέτ. Κάνουν ένα είδος chanting. Και κάνουν repeat τα λόγια, τα om τους και τα έτσι. Νερό, λέει, προτείνει 2 μπάνια την ημέρα, πρωί και βράδυ. Το νερό βοηθάει στην αποβολή των αρνητικών συναισθημάτων. Ναι, γιατί το νερό κουβαλάει μνήμη. Και εφόσον κουβαλάει μνήμη, τραβάει τα αρνητικά συναισθήματα και την αστρική ρύπανση. Σωστά. Και όχι μόνο αυτό, και την ενέργεια που συσσωρεύουμε από άλλους ανθρώπους που όταν πηγαίνουμε στη δουλειά μας, όταν πηγαίνουμε στο σούπερ μάρκετ, όταν βγαίνουμε, γιατί πόσες φορές έχει τύχει να βγείτε από το σπίτι σας, να είστε μια χαρά και να πάτε σε ένα χώρο, σε ένα σούπερ μάρκετ, να πάτε να ψωνίσετε, να πάτε να αγοράσετε κάτι, να πάτε στο σχολείο να πάρετε τα παιδιά σας και ξαφνικά νιώθετε ότι θέλετε να κλάψετε. Νιώθετε θυμό. Νιώθετε διάφορα συναισθήματα που δεν είναι δικά σας. Επειδή είμαστε όλοι ανοιχτοί ενεργειακά, δεχόμαστε. Είμαστε δέκτες. Δεχόμαστε. Οι άλλοι είναι υπομποί και εμείς είμαστε οι δέκτες. Όπως και μην μπορείς να στείλουμε τα σήματα που λέμε, έτσι, την ενέργειά μας σε άλλους ανθρώπους. Και εφόσον είμαστε δέκτες, και υπάρχουν και άνθρωποι που είναι πάρα πολύ δεκτικοί, μπορεί η ενέργεια ενός άλλου ανθρώπου που υπάρχει ήδη στο χώρο, δηλαδή το μαγνητικό πεδίο του ενός μαζί με το δικό σου, να συγχωνευτεί και να γίνει ένα. Να είναι πιο δυνατό το δικό του ενεργειακό και μαγνητικό πεδίο, που να εισχωρήσει το δικό σου και εσύ να σε καταβάλει και να νιώσεις τα συναισθήματα που δεν ήταν δικά σου. Και να νιώσεις ότι θες να έχεις τάσεις φυγής, να νιώσεις ότι θες να κλάψεις, να νιώσεις άσχημα, να έχεις θυμό και να νιώσεις κούραση. Και να πεις τι έγινε ξαφνικά. Είναι αυτό. Βάλε μου, δεν την ξέρω τη μεθολογία σου, Τσάι, δεν την έχω ακουστά. Το νερό είναι πάρα πολύ καλό. Παναγιώτη μου, εδώ μιλάς για τα 4 στοιχεία, για τα 5 στοιχεία. Φωτιά, νερό, αέρας, γη και θέρας. Ναι, το πράνα και η κουνταλίνη έχει να κάνει με τον βουδισμό και το πράνα. Μπράβο. Και με τα τσάκρας. Πάρα πολύ σωστά. Ερωτήσεις. Τι ερωτήσεις μπορεί να έχετε πάνω σε αυτό? Λοιπόν, επειδή το νερό κουβαλάει μνήμη, Βάνεν μου, καλό θα είναι όταν θα πιούμε αυτό το νερό να μην διοχετεύσουμε το θερμό μας μέσα στο νερό. Γιατί θα το πιούμε και αντί να φύγει, να πάει εκεί που πρέπει να πάει, θα διοχετευτεί πάλι ο θυμός μέσα μας. Καταλαβαίνεις? Άρα, όταν μπορείς να πάρεις ένα ποτήρι νερό και να διοχετεύσεις το θυμό σου εκεί μέσα και να το χύσεις στο νεροχύτη. Μπορεί να πάρεις αλάτι και το διοχετεύσεις μέσα στο τέτοιο. Ή να διοχετεύσεις θετικά συναισθήματα μες στο νερό, ότι δεν είσαι θυμωμένη πια, ότι νιώθεις ηρεμία, ότι νιώθεις γαλήνη, ότι το θέμα αυτό που σε απασχολεί δεν υφίσταται, ότι το έχεις λύσει ήδη, όχι ότι θα το λύσεις, το έχεις λύσει ήδη. Εκείνη την ώρα, ο θυμός που νιώθεις μπουρου, δηλαδή ακούει το νερό. Και εκείνη την ώρα πιέστο. Και ό,τι υπόθηκε, μπαίνει ξανά μέσα στο DNA σου. Ναι. Thank you, Μάκη μου. Ναι, ότι και καλά σβήνει τη φλόγα.
Να το κάνεις, ματάκια μου. Να το κάνεις. Μ' αρέσει που γράφετε. Μ' αρέσει που γράφετε και δίνετε πληροφορίες. Είναι πάρα πολύ ωραίο αυτό. Και δίνετε πληροφορίες ο ένας στον άλλον. Και κάνετε ένα συντονισμό μεταξύ σας και συμπληρώνει ο ένας τον άλλον. Μ' αρέσει αυτό. Γιατί κάθε εκπομπή είναι σαν να κάνω μάθημα, ρε παιδί μου, σαν να κάνω σεμινάριο. Και χαίρομαι που ανοίγεστε και τα συζητάτε όλα αυτά. Ναι. Μιλάω στο YouTube, γιατί στο TikTok δεν μιλάει κανείς. Δεν πειράζει. Λοιπόν. Επόμενο θέμα. Την άλλη... Α! Τη Δευτέρα, καμάρια μου, έρχεται έρευνα και θα είναι και πρεμιέρα. Θα είναι live, όχι live έρευνα, θα είναι πρεμιέρα που θα είμαστε μέσα, όπως αυτή τη στιγμή, και θα δείτε την έρευνα. Θα είναι εγώ, γιατί έτσι λέω στο βίντεο, είμαι εδώ, είμαι εγώ. Αυτό βέβαια κόπηκε. Μαζί με το Στέλιο, μαζί με τον Νίκο εδώ. Ναι, θα είναι και ο Στέλιος. Θα είναι η έρευνα θα είναι μέσα, είναι εγώ, ο Στέλιος, ο Νικόλας. Ακριβώς. Θα είμαι εγώ η Κατερίνα, έτσι είπα παιδιά. Θα είμαι εγώ η Κατερίνα. Είμαι εγώ η Κατερίνα. Έχω να το κρατήσεις για bloopers, αλήθεια. Λοιπόν, είχα τόσο track που θα μου πεις track τώρα εσύ με έρευνες τόσες που έχεις κάνει. Ναι, γιατί ήταν πρώτη φορά μόνη. Δηλαδή, έτσι, me, myself and I, έτσι, τελείως. Που έπρεπε εγώ να πω «Γεια σας, είμαστε εδώ». Να κάνω εγώ την αρχή. Ήταν η πρώτη φορά που έπρεπε εγώ να κάνω την αρχή. Καταλαβαίνεις. Λοιπόν. Άρα, Δευτέρα έρχεται η ερευνούλα αυτή. Είναι, είπαμε, η αφεντομουτσουνάρα μου, ο Στέλιος, ο Νίκος το παιδί εδώ, ο Νικολάκης, ο Νίκολας Άντζελο και η Βούλα με καρδούλα, η γυναίκα του. Και βγήκε ωραία, θα τη δείτε. Μ' αρέσει η ζωγραφιά. Αν σας αρέσουν οι εκπομπές μου, ζωγραφιά, είσαι απίστευτη, σ' αγαπώ. Λοιπόν, ναι, και κάθε Παρασκευή θα γίνονται αυτό που βλέπετε οι εκπομπές και κάθε Δευτέρα θα ανεβάζουμε επεισόδιο. Τώρα υπάρχει μια περίπτωση μέσα στο Μάρτιο, επειδή θα πάω να κάνω ένα χειρουργείο μέσα στο Μάρτιο. Χειρουργείο ρουτίνας. Λοιπόν, υπάρχει μια περίπτωση, μπορεί να μην δείτε κάποιο επεισόδιο, μπορεί να μην δείτε κάποια έρευνα ή να υπάρχει μια καθυστέρηση πάνω σε αυτό ή κάποια εκπομπή που μπορεί να μην μπορώ να κάνω λόγω χειρουργείου. Αλλά δεν νομίζω να υπάρχει πρόβλημα. Θα δω. Και θα πάει τέλεια. Το ξέρω, Μάκη μου. Μία πρόταση, εκπομπή για απόκριφα Ευαγγέλια και αποστασία από τη χριστιανοσύνη. Πολύ ενδιαφέρον, εσύ μου. Μ' άρεσε, γιατί μιλήσαμε σήμερα για την... να το κάνει ένα screenshot κάποιος, αυτό που λέει ο Σίξ, σας παρακαλώ πάρα πολύ, γιατί είναι πάρα πολύ ωραία εκπομπή, να πούμε.
Απόκριφα Ευαγγέλια και αποστασία από τη χριστιανοσύνη. Πολύ ωραίο. Πολύ ωραίο. Το έκανα εγώ το κρατήσω. Ωραία, ωραία, ωραία. Ζωντανά από το νοσοκομείο θα κάνουμε. Ναι. Θα είμαι εγώ στο κρεβάτι του πόνου με τους ορούς και θα κάνω εκπομπή. Ναι, γεια σας. Σκέψου πόσα like θα έχει. Είμαστε εδώ στο κρεβάτι του πόνου. Τώρα πέρασε μία σκιά. Αυτός δίπλα μου πρέπει να έχει πεθάνει. Βλέπω. Το φαντάζεσαι. Να σου πω πλάκα-πλάκα, αν σου βάλω και τίποτα καλώδια και τίποτα σωλήνες και τα σχετικά, σκέψου πόσα views θα έχει. Πολλά. Είμαι σίγουρη. Εκεί θα κάνω εκπομπή. Θα κάνουμε εκπομπή μέσα από το νοσοκομείο. Live εκπομπή. Θα πάρω και ένα ρέμπο, θα το βάλω δίπλα, να δούμε αν θα βαράει. Ξεφορτίστηκε το τσιγάρο. Μισό, δώστε μου μισό. Να το φορτίσω. Θα τα ρίξω όλα κάτω, το βλέπω. Λοιπόν. Αγγελή μου, φεύγεις, φιλάκια πολλά. Καλό βράδυ. Λοιπόν, μη με προκαλείς, Κατερίνα. Νικό, ρώτα τη Ραφ. Ήμουνα πάνω στο νοσοκομείο στη Θεσσαλονίκη με τον ορό στο χέρι για να κάνω μαγνητική και είχα πάρει το κινητό που έχω πληρώσει για το SLS μέσα από το Ghost γιατί θεωρείται ότι είναι και περπάταγα στους διαδρόμους με το κινητό και έκανε πλή. Και έχω τη Ραφαέλα και μου λέει, να ξέρεις εκεί, σε αυτή τη γωνία που βλέπεις αυτό, εκεί άκουγα τους θορύβους. Λέω, ωραία, εδώ είμαστε. Αχ. Αυτό το κουδουράκι εδώ. Πού το... Αυτό είναι σκέτο. Δεν έχει μηχανισμό μέσα. Αυτό είναι σκέτο κουδουνάκι. Αν χτυπήσει αυτό, έχω φύγει. Ωραία. Η ισχύ Σίγμου είναι καλό να έχουμε χρόνο για τον εαυτό μας. Κοίτα να σου πω κάτι. Τα νοσοκομεία έχουν και μόργκ, έτσι, νεκροτομία. Φαίνεται να κατέβαμε τον ορό. Κάτω στο νοσοκομείο. Στον κάτω όρκο, στο υπόγειο. Παναγία μου. Ναι, γεια σας, ήρθα να δω αν η νεκρή είναι ζωντανή. Σου έχω πει, στο υπόγειο, ναι. Εσύ μην παίρνει αέρα ο τέτοιος σου, Νικόλα. Με το spirit box. Βάλαμε το spirit box κάτω στο υπόγειο. Εκεί που τους έχουνε, μέσα στα ψυγεία. Ναι, θα πάμε και νύχτα στη δουλειά. Και θα τρέχω πάνω κάτω με το REM pod και το EMF, Ραφαέλα μου, στο νοσοκομείο. Λοιπόν. Όχι, Παναγιώτη, δεν είσαι για ψυχιατρίο. Δεν θα απαντάς σε αυτές τις φωνές που ακούς το πρωί. Αυτό, ρε ζωγραφιά, αυτό θα πω. Θα πάω κάτω στο υπόγειο, επειδή ήθελα λίγο να πιάσω μια κουβέντα, να μιλήσουμε λιγάκι. Και θα ξαναγυρίσω στο κρεβάτι μου. Κάπως έτσι. Θα το κάνω. Είμαι τρελή. Θα το κάνω. Έρευνα στο νεκροτομείο. Σε live νοσοκομείο.
Ναι. Έρη μου. Νικόλα, σε τραμπουκίζω για το υπόγειο. Ναι. Οι γιατροί θα κόψουν φλέβα, είμαι σίγουρη. Κοίτα, Έλενα, άμα δω κανέναν όρθιο, τελείωσα. Εγώ θα μείνω εκεί, στον τόπο. Με το EMF στο χέρι και τον ορό. Στον τόπο όμως, επί τόπου. Εκεί. Θα αλλάξουμε θέση. Είμαι σίγουρη ότι αν το κάνω αυτό θα με πάνε σε ψυχιατρική πτέρυγα μετά. Ναι. Ναι, σας φέραμε κάτι καινούριο. Έτσι ακριβώς. Εκεί να δεις 1974 τι έχει σε ψυχιατρικές πτέρυγες. Ωραία μας. Ναι. Ναι, Έρη. Κι εγώ με έχω ικανή να το κάνω. Αν είχα και παρέα, με 1000 θα κατέβαινα. Με 1000. Δεν ξέρω, μπορεί να βρω καμία δίπλα μου εκεί να την πάρω μαζί μου, να πάμε μαζί. Έλα, Σιμάκη, έλα. Ήρθα επίσκεψη, να δω τη θεία μου. Αχ. Περίπου πόση ώρα θα είναι η έρευνα της Δευτέρας. Νομίζω ότι είναι κοντά στη 1 ώρα. Και η ζωγραφιά θα έρθει. Να δείτε. Καλώς στην The Dark. Λοιπόν, αλόχα. Λοιπόν, πόση ώρα είναι, Νικόλη, η έρευνα της Δευτέρας? Γιατί το μοντάζ, να ξέρετε, όλο το μοντάζ το κάνει ο Νίκος. Εκτός από μουσική και στίχους που έχω γράψει εγώ, γιατί γράφω και στίχους, λόγω του ότι υπάρχουν 1 ώρα και 17 λεπτά και 23 δεύτερα. Μάλιστα. Γεια σου, Κλέαρχε. Λοιπόν, εκτός από τη μουσική και τους στίχους που θα μπαίνουν σε κάθε έρευνα, για να μην τρώω μπαν από το YouTube, γράφω δικούς μου στίχους που αρμόζει στο βίντεο και βάζω μουσική. Όλα τα άλλα τα κάνει ο Νικολής μαζί με τη Βούλα. Ναι, θα δείτε ωραία έρευνουλα τη Δευτέρα. Να χειρουργηθούμε μαζί, άρε Έρη. Βάλε, το φαντάζεσαι, να γίνονται followers. Με τη ρόμπα του νοσοκομείου, να κατεβαίνουμε κάτω στο νεκροτομείο και οι γιατροί από πίσω. Και Ouija. Έχω Ouija. Δεν σας έχω δείξει το ωραίο Ouija που έχω. Θα σας το δείξω. Που το κάνανε δώρο από την Αμερική, κάτι. Είναι φτιαγμένο από τα ξύλα του κτηρίου. Είναι φτιαγμένο από εκεί. Δηλαδή, το παίρνεις, το μυρίζεις και μυρίζει από το κτίριο, γιατί παλιά κτίρια αφήνουν τη μυρωδιά τους. Λοιπόν, το παίρνεις, το μυρίζεις και μυρίζει το κτίριο. Ναι, όποιος θέλει για τα παιδιά, σε βίντεο, σε τέτοια, εδώ, τον Νικόλα.
Να το φέρω, θέλω να σηκωθώ να το φέρω, περίμενε. Κάνεις και σηκώνομαι. Λοιπόν, όπως... Κοίτα εδώ. Είναι κομμάτι από το κτίριο. Το βλέπεις? Τόσο παλιό. Από τους τοίχους, από τις πόρτες, από κασόνια, από τους ορόφους. Να το. Και εδώ είναι ο Λούνι. Αυτός είναι ο Αλ Καπόνε. Κάτσε, περίμενε. Αλ Καπόνε εδώ. Η Τσατσά, η Χέλεν, που είχε τον brothel, και ο Λούνι. Αυτό. Πολύ ωραίο. Έχει πολλή ενέργεια του χώρου μέσα του. Πάρα πολύ. Θα βάλω. Το καινούριο base για το εγκρεμές μου. Περίμενε. Με βάζετε να πηγαίνω, έρχομαι. Θα πάω εγώ, μην αγχώνεσαι. Θα σας το φέρω το καινούριο base για το εγκρεμές. Απλά πρέπει να βρω το stand, γιατί το stand θα κάθεται. Αυτό θα το πάρουμε μαζί μας. Σε κάποια έρευνα αυτό θα έρθει. Θα έρθει. Το Ouija board. Λοιπόν, αυτό εδώ που θα δείτε, είχα πληρώσει για αυτή την εικόνα να φτιαχτεί έτσι ακριβώς και θέλω να την κάνω και τατουάζ κάποια στιγμή. Είναι η Εκάτη. Yes, no, rephrase, ξαναπέστω δηλαδή, maybe. Ωραίο. Η Βούλα το έχει φτιάξει αυτό. Της είπα, της λέω, της έστειλα τη φωτογραφία και το έφτιαξε η Βουλίτσα αυτό το πράγμα. Το οποίο θα πέσει το stand από πάνω, θα κρέμεται το εγκρεμές και θα κουνιέται μόνο του. Να πετάγονται λέει τραπέζια καναπέδες. Λοιπόν, άρα θα δείτε και όχι σε αυτήν την έρευνα, όχι στην επόμενη έρευνα, στη μεθεπόμενη, μόλις βρω και το stand που θα μπει εδώ και το εγκρεμές, θα το δείτε να κάνουμε έρευνα έτσι, δηλαδή δεν θα το κουνάμε εμείς, θα κουνιέται μόνο του. Είναι πολύ γαμάτο. Ναι, αυτή είναι η Εκάτη και Σίκμου είναι φανταστική αυτή η εικόνα. Σου λέω, είχα πληρώσει και είχα γυρίσει και είχα πει σε αυτόν που το έφτιαξε το γραφίστα στην Αμερική. Του λέω τι θέλω, αυτό θέλω, ό,τι έχει να κάνει με την Εκάτη. Και έχει τα πάντα πάνω. Δηλαδή έχει την Εκάτη στις 3 μορφές της, το κλειδί, εδώ, στο λαιμό της, τη σελήνη σε όλες τις φάσεις. Λοιπόν, έχει τους πυρσούς και αν το κοιτάξεις καλά,
Είναι ο Κέρβερος. Δεν ξέρω αν φαίνεται. Ναι, φαίνεται και ο Κέρβερος. Κάτσε να το δείξω και στο TikTok. Εδώ. Αυτό. Αυτό. Και έρχονται και άλλα πολλά, όντως. Όντως. Και άλλα πολλά. Ξερενόμαστε, λέει, κάποιους μήνες. Έρευνα, λοιπόν, Ελευσίνα, να κανονίζω εγώ για άδεια. Σίκμο, πού όμως στην Ελευσίνα? Γιατί στον αρχαιολογικό χώρο δεν μπορούμε να κάνουμε άδεια. Δεν μπορούμε να κάνουμε έρευνα. Καλώς την ετησεύει. Πέριξ. Ωραία. Η Βούλα είναι στο TikTok. Έχει αναλάβει το TikTok η Βούλα. Είναι στο TikTok. Ναι, γενικά έρχονται καινούρια μπλιμπλίκια. Δηλαδή το REM-pod που είναι το καμπανάκι, το δικό μου, που μου είχε κάνει δώρο η Κάντι, ήταν σπασμένο το κουδουνάκι μέσα. Έσπασε. Δεν ξέρω πώς. Έσπασε. Και απλά αλλάξαμε το καμπανάκι. Και το καμπανάκι που αλλάξαμε και βάλαμε είναι πιο σφιχτό. Πιο δύσκολα χτυπάει. Δεν χτυπάει με τόση ευκολία. Κι όμως στις έρευνες και τις δύο αυτές που έχουμε κάνει, έχει δώσει τα ρέστα του. Μπα, Ραφαέλα, είναι πολύ ήσυχο το TikTok. Δεν μιλάει κανένας. Δεν ρωτάει κανένας, δεν μιλάει κανένας. Δεν έχει πει κανείς τίποτα. Απλά παρακολουθούν και ακούνε τα παιδιά. Βασικά και μέρα να πας, πιστεύω ότι θα δώσει ενδείξεις. Πού, στην Ελευσίνα, είτε μέρα, είτε βράδυ πάμε, θα δώσει. Ναι, έρημο, αυτό. Στον τάφο των 30. Ποιο είναι αυτό? Απλά τη νύχτα, παιδιά, τι γίνεται? Το βράδυ, το πρωί, κοίτα, οι ψυχές, τα φαντάσματα, γιατί δεν μου αρέσει η λέξη φάντασμα, οι ψυχές, οι οντότητες κυκλοφορούν και μέρα και βράδυ και μεσημέρι και απόγευμα. Δεν έχει χρόνο στο δικό τους, στο χρονοχώρο το δικό τους, έτσι. Κυκλοφοράνε όποτε θέλουν. Απλά το πρωί υπάρχει θόρυβος γύρω. Υπάρχει τεχνολογία, υπάρχουν τα αυτοκίνητα, ενώ το βράδυ κοιμάται η φύση, ηρεμεί. Γι' αυτό και μπορείς να ακούσεις εσύ το ανθρώπινο αυτή καλύτερα. Όχι ότι δεν υπάρχουν το μεσημέρι ή το πρωί. Να κάνεις ένα μικρό spoil. Να κάνεις. Ναι, ρε Στεφανία μου, όλα καλά θα πάνε. Ο Ροζ δεν έχει μνήμη. Δεν ξέρω. Θα μάθω το βράδυ τη μέρα που θα κάνω το χειρουργείο. Τι θα μου έρθει. Λοιπόν, για κάνε ένα spoil, κύριε Νίκο. Και Σίκ μου, πρέπει να μιλήσουμε λίγο.
Να μου πεις για το χώρο που το κάνουμε, τι θα κάνουμε, να πάμε. Καλώς την Κοπαλίδη. Ωραία. Ναι, βάλαμε γιατί... Ναι, θα σου πω. Θα σου στείλω μήνυμα. Ολική θα είναι. Λοιπόν, ό,τι φτιάχνει ο Νίκος, παιδιά, γιατί φτιάχνει, είναι πολυτάλαντο το παιδί. Και η Βούλα. Ό,τι φτιάχνει είναι handmade, custom made και δεν είναι ευαίσθητα. Γιατί όλα αυτά που είναι έξω στο market, που τα πουλάνε και στο εξωτερικό, είναι όλα υπερευαίσθητα. Δηλαδή και κουνούπι που λέει ο λόγος να περάσει, θα χτυπήσει. Ό,τι κάνει τώρα ο Νίκος είναι handmade και είναι ο Νικόλας εδώ πέρα με τη Βούλα. Θα κάνει super duper να μην είναι τόσο ευαίσθητα. Δηλαδή να υδρώσει η οντότητα, να το κάνει να χτυπήσει. Ναι, έχουμε και το Bell. Βάλεν μου, το φοβάμαι αυτό. Ότι μην αρχίσω και μιλάω μες στην άρκωση. Εγώ θα τους πω να με καταγράψουν. Καταγράφτε το χειρουργείο σας, παρακαλώ πάρα πολύ. Λοιπόν, ναι. Και για τα μέρα, νύχτα και αν υπάρχει κάτι, στο λέω με σιγουριά από πρόσφατη εμπειρία, ότι και με μέρα μια χαρά υπάρχουν. Και με μέρα. Και με μέρα. Έχω ζήσει και με μέρα οντότητες. Ναι, αν υπάρχει, δεν ξέρω αν μ' άκουσε ο Σίκα, αν υπάρχει συγκεκριμένο μέρος στην Ελευσίνα που μπορούμε να πάμε να κάνουμε, γιατί είναι όλο αρχαιολογικός ο χώρος στην Ελευσίνα. Άμα είναι, στείλτε μου σε μήνυμα, Σίκ μου. Αυτά που λέτε, παιδάκια μου, τα ωραία νέα. Άρα έχουμε ερευνούλες που έρχονται, κάνα 2-3. Έχουμε μπόλικο υλικό να δώσουμε. Γιατί όχι, Νικόλα μου? Γιατί να μην τα κρατήσεις σπίτι σου? Εγώ γιατί έχω. Έχω και το μαχαιράκι της Medium που άνοιγε τα γράμματά της. Έχω και μια γραβάτα του κ. Βαγγέλη. Θα αρχίσω να κάνω συλλογή. Και έχω και κάποιες κούκλες που θα μου έρθουν σύντομα. Από μια φίλη που έχει θέμα με αυτές τις κούκλες. Αυτές να δω που θα τις βάλω. Και δεν έχω και χώρο να φτιάξω βιτρίνα. Ναι, εσύ ναι.
Ναι, ναι, έχεις και εσύ. Έχεις και εσύ. Φίλες της Άναμπελ, βάλαν μου ναι. Άμα τις δεις είναι λίγο περίεργες οι κούκλες, επειδή μου τις στείλαν σε φωτογραφίες. Δεν είναι... Η κούκλα από την Αμερική την έχω μέσα, Ραφαέλα μου. Δεν έχω ασχοληθεί καθόλου μαζί της. Η κούκλα αυτή ήταν μια γιαγιά μαύρη, η οποία το YMCA, το Rock Island Roadhouse, εκτός από στοιχειωμένο μέρος που πηγαίνουν και κάνουν έρευνες οι ομάδες, το πρωί πουλάει έπιπλα η Λίσα, γιατί είναι επιπλάδικο, ήταν του άντρα της. Δηλαδή αυτό το μέρος ήταν youth hostel για νεαρούς άντρες. Πριν γίνει αυτό ήταν brothel. Αυτή ήταν η τσατσά, η κυρία Χέλεν εδώ πέρα. Μαζευόντουσαν όλη η μαφία του Αλ Καπόνε, του Τζον Κλούνι εκεί πάνω. Μιλάμε για εκείνα τα χρόνια 1930, 20, 40, 47, Moonshine και τέτοια. Δηλαδή έχει πολλή ιστορία να δώσει το κτίριο. Κόλλησε τώρα το μυαλό μου. Λοιπόν, εκτός από αυτό, είναι και storage. Δηλαδή, τα δωμάτια που ζούσαν τα αγόρια, που ζούσαν οι κοπέλες, που μαζευόντουσαν η μαφία, αυτά τα δωμάτια είναι κάποια δωμάτια τα οποία η Λίσα τα έχει κάνει σαν storage room. Δηλαδή, έρχεται κόσμος, αφήνει τα πράγματά του που δεν έχει που να τα πάει και τα αφήνει εκεί και πληρώνει κάθε μήνα. Λοιπόν, μια γιαγιά είχε πάρα πολλές κούκλες τέτοιες. Και πέθανε η γιαγιά. Και μείναν αυτές οι κούκλες. Τώρα, δεν ξέρουμε τι κουβαλούσε η γιαγιά, τι ιστορικό ενεργειακό μπορούσε να έχει η γιαγιά, πόσο δεμένη ήταν στα αντικείμενά της. Αυτά τα πράγματα ήταν μέσα σε ένα ήδη στοιχειωμένο μέρος, άρα καταλαβαίνεις τι ενέργεια έχουν προσάψει, τι έχουν τραβήξει. Καλησπέρα Νίκο. Λοιπόν, θα είναι live, Στεφανία μου, θα είναι πρεμιέρα τη Δευτέρα η έρευνα. Δεν θα είναι live, δεν θα μας δεις live να είμαστε εκεί τη Δευτέρα να κάνουμε την έρευνα. Είναι έρευνα που έχουμε κάνει, θα είναι live πρεμιέρα τη Δευτέρα, θα είναι 9.30 ώρα θα ανέβει. Ωραία, μπορεί να με πάει ο ΣΥΚ τότε. Ωραία. Αυτό, τη Δευτέρα θα είναι πρεμιέρα η έρευνα. Δεν έχει γράψει κανείς. Στέλιο μου, δοκίμασες να γράψει λίγο στο TikTok, γιατί δεν μπορεί να γράψει κανείς. Όχι, μπορείς να γράψει. Ο κόσμος μπορεί να γράψει. Στο TikTok, ό,τι και να γράψω μου το πετάει. Άρα ο κόσμος γράφει και τους πετάει. Μπορεί να γράφει ο κόσμος καλησπέρα μες στο TikTok και τους πετάει τις κουβέντες. Sorry, παιδιά, δεν ξέρω τι συμβαίνει με το TikTok, γιατί το κάνει αυτό. Μπορεί ο κόσμος να γράφει και να τους πετάει τις προτάσεις έξω. Δεν ξέρω γιατί το κάνει αυτό. Δεν βλέπω σχόλια. Ειρήνη μου, δεν βλέπω κανένα σχόλιο. Όντως, δεν έχει έρθει κανένα σχόλιο. Εγώ δεν έχω δει ούτε ένα. Μπορεί να γράφει ο κόσμος μέσα στο TikTok και δεν... Βλέπω joint, like, μόνο αυτά βλέπω. Τώρα είδα λίγο το σχόλιο σου, εσένα, Ελένη μου. Δεν ξέρω γιατί. Τι έχει πάθει το TikTok. Ναι. Δηλαδή, αν έγραφε ο κόσμος, δεν έχω δει τίποτα. Σου λέω, το μόνο που βλέπω, δηλαδή, άμα σου πάρω ένα screenshot από το TikTok, βλέπω, δηλαδή, όσοι μπαίνουνε.
Δεν μπορώ να δω σχόλια και δεν ξέρω γιατί. Τώρα βλέπω τα δικά σου για κάποιο λόγο. Ακόμα και της Βούλας τα πετάει όλα. Εσύ δεν μπορείς να πεις ώρα για κλείσιμο. Δεν συμμετείχες στο live, κύριε Βεράκο. Άρα δεν μπορείς να πεις ώρα για κλείσιμο. Εγώ δεν είπα τίποτα. Η ιδέα του Παναγιώτη ήταν. Ναι. Δεν μπορείς. Ωραία. Και δεν μπορώ να γράψω και όλα σχόλια, ρε παιδιά. Δεν ξέρω τι συμβαίνει. Για να δω, να προσπαθήσω να γράψω. Ωραία, εμένα το δείχνει τόσο. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί το κάνει αυτό. Ο Παναγιώτης, έτσι και τραβήξει το ρούτερ ή την πρίζα, Παναγιώτη, θα έρθω να σε βρω στην Κρήτη, αλήθεια σου λέω. Και δεν θες να έρθει να σε βρει κοντή. Δεν θες. Αλήθεια. Παιδιά, συγγνώμη, όποιος έχει γράψει στο TikTok, τώρα δεν φαίνεται το δικό μου, τώρα άλκη μου το βλέπω. Της Ελένης φάνηκε, δηλαδή όσοι γράψανε μέσα στο TikTok και όσοι γράφανε δεν μπορούσα να δω σχόλια. Δεν ξέρω τι έχει πάθει και γιατί το κάνει αυτό. Πετάει τα σχόλια των ανθρώπων και είναι κρίμα. Γιατί μπορεί κάποιος να έχει γράψει κάτι ή να ρωτήσει κάτι και δεν μπορούσα να το δω. Sorry. Αυτό λέει και η Λίτσα η δικιά μας, ότι το TikTok της τρώει μηνύματα. Έχει να κάνει με φλερτάρισμα. Οκ. Δικό μου ή πρέπει να το κάνετε εσείς αυτό. Εγώ τι να κάνω. Όχι εγώ. Τώρα τα βλέπω. Οκ. Γι' αυτό δεν μπορούσε να μιλήσει κανένας. Ή όχι, μιλούσε ο κόσμος, εγώ δεν μπορούσα να δω τα σχόλια στο TikTok. Δεν το ξέρω καλά το TikTok, κατάλαβες. Μήπως η μαύρη γριά φυλάξει ψυχές στις κούκλες, πώς έκανε βουντού. Μπορεί. Φαίνεται τώρα. Άλκη μου. Άρα, κάθε φορά αυτό πρέπει να κάνω. Κάθε φορά που ανοίγω TikTok να κάνω φιλτράρισμα στα σχόλια για να μπορεί ο κόσμος να γράφει. Δεν το ήξερα αυτό. Κρίμα γιατί ο κόσμος μπορεί να έχει γράψει κάτι και να μην μπορούσα να απαντήσω. Γαμώτο. Την επόμενη. Νίκο, την κούκλα αυτή δεν θα την πάρεις. Δεν θα την κάνεις την κούκλα REM-pod. Θα την αφήσεις αυτή την κούκλα ήσυχη. Κάθε φορά πρέπει... Ωραία, Ραφαέλα, πρέπει να μου πεις τι πρέπει να κάνω κάθε φορά για να μπορώ να το κάνω. Ωραία, άρα πριν ξεκινήσω πρέπει να κάνω φιλτράρισμα των comments στο TikTok. Δεν το ξέρω αυτό. Καινούργια πατέντα πρέπει να είναι του TikTok. Κρίμα γιατί δεν πειράζει. Τώρα ξέρω. Την επόμενη φορά. Βίκυ! Πού είσαι, Βίκυ?
Ωραία, Ραφαέλα μου, θα μπαίνεις να το κάνεις εσύ. Θα πηγαίνεις κάθε φορά που θα ανοίγουμε, γιατί εκτός από τις έρευνες που θα βγαίνουν κάθε Δευτέρα, που δεν μπορούμε να τις δείξουμε στο TikTok, γιατί δεν μπορεί να το συνδέσει αυτό το πράγμα, θα βγαίνουν στο YouTube οι έρευνες, δεν θα βγαίνουν στο TikTok, να το ξέρει ο κόσμος αυτό. Αυτές οι έρευνες θα βγαίνουν εδώ. Άρα όποιος μπορεί να έρχεται, ας έρχεται στο YouTube, για να βλέπουν τις live έρευνες. Αλλά ναι, κάθε φορά, Ραφαέλα μου, αν μπορείς, ναι, παιδιά, οι έρευνες που θα βγαίνουν κάθε Δευτέρα, που θα είναι πρεμιέρα, θα βγαίνουν μόνο στο YouTube. Δεν μπορούν να βγουν στο TikTok. Σαν πρεμιέρα. Και δεν μπορείς να ανεβάσεις τώρα μια ολόκληρη έρευνα κοντά μια μισή ώρα στο TikTok. Όσοι μπορούν να έρχονται στο YouTube, να έρχονται να βλέπουν τις έρευνες από εκεί. Ναι, στο TikTok θα ανεβαίνουν κάποια teaser, μόνο. Όχι, περαστικά, Βίκη μου, εύχομαι περαστικά, αγάπη μου. Α, δεν είσαι στην Κρήτη. Ωραία, δεν πειράζει. Γλιτώνω ώρες. Θα έρθω στην αμφιλοχεία. Δεν θες. Ναι. Ωραία, θα σε κάνω. Περίμενε, ρε μπεμπά. Ναι, τώρα που μπαίνω για να σε κάνω, δεν ξέρω. Περίμενε. Πού σε μωρή, Ραφαέλα. Ναι, θα το βρω. Αυτό το TikTok, ρε παιδί μου, δεν το ξέρω καθόλου. Δεν ασχολούμαι καθόλου με το TikTok και δεν ξέρω τίποτα. Καλησπέρα, δεσποινά μου, καλησπέρα. Πόρεσε και έγραψε κακομοίρα η Βούλα, η Λίτσα, όλοι γράψανε. Μάλλον τελείωσε το μικρόφωνο. Βίκη μου, ναι, να με πάρεις όποτε θέλεις. Δεν μ' ακούτε. Ναι. Τώρα πρέπει να μ' ακούτε. Τώρα ναι. Κάτι πάτησα με το μικρόφωνο. Να σου πω. Α, δεν έχει μικρόφωνο. Κάτσε να το βγάλω 2 λεπτάκια. Για να μπορείτε να μ' ακούτε. Δώστε. Παρόλο που το φόρτισα, τι έκανα. Παρόλο που το φόρτισα το μικρόφωνο, δεν ακούγεται. Τελείωσε η μπαταρία του μέσα στις 2 ώρες. Ωραία. Τώρα μ' ακούτε στο TikTok. Ναι, ακούγεσαι. Ωραία, τέλεια. Νικόλα, το επόμενο πόσο είναι? Βίκη μου, να με πάρεις τηλέφωνο. Όποτε θέλεις. Παιδιά, αν με ακούτε και μιλάω από εδώ και από εκεί, γιατί μιλάω και στο YouTube. Έχω και το YouTube ανοιχτό. Λοιπόν, Βίκη, να με πάρεις όποτε θέλεις εσύ. Παναγιώτη, εσύ θα τα πούμε. Sick ή κάτι. She was impressed. Ναι. Ωραία. Μια χαρούλα. Τώρα σε λίγο θα κλείσω, γιατί έχει πάει και 11.30.
να πάτε κι εσείς για ύπνο, να πάτε να πιείτε ένα ποτάκι, να κάνετε κάτι άλλο, από το να κάθεστε να βλέπετε εμένα να σας λέω πράγματα. Άρα, ωραία. Λοιπόν, θα κλείσω πρώτα από το TikTok. Και εγώ σας αγαπάω. Και την επόμενη φορά θα φτιάχνω τα σχόλια από πριν μπαίνω, γιατί δεν ήξερα ότι υπήρχε αυτή η τέτοια. Χρόνια πολλά, Ελένη μου. Χρόνια πολλά σε όλους τους ερωτευμένους. Για αύριο. Χρόνια πολλά για όλους τους ερωτευμένους. Και την Κυριακή που εγώ κλείνω τα 54. Και δεν τρέπομαι να το πω. 54 την Κυριακή. Αυτά. Λοιπόν, καληνύχτα στο TikTok. Δηλαδή είσαι ίση με 2,27. Είμαι ίσον με 2,27. Μπράβο. Όλα δικά μας είναι. Πες τα ρελίτσα. Και τα 54 χρόνια δικά μας είναι. Μισός αιώνας και κάτι λίγο. Μισός αιώνας και κάτι λίγο. Λοιπόν, φιλάκια σε όλους στο TikTok. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. 1000 συγγνώμη, δεν ήξερα αυτό για τα σχόλια. Και το κοίταζα και δεν έβλεπα σχόλια και λέω τι έγινε. Γιατί δεν βλέπω σχόλια. Κανείς δεν μου μιλάει σήμερα στο TikTok. Αλλά τώρα ξέρω ότι πρέπει να τα φτιάχνω από αρχή. Λοιπόν, τη Δευτέρα θα βγει έρευνα... Έτσι την πατήσαμε μάλλον και την προηγούμενη φορά. Μπράβο. Την Δευτέρα θα βγει έρευνα, πρεμιέρα, στο YouTube. Να μπείτε να το δείτε όσοι μπορείτε να μπείτε YouTube. Να έχετε ένα υπέροχο βράδυ. Όσοι είστε ερωτευμένοι, μιλάω τώρα στο TikTok, θα έρθω και εσάς στο YouTube. Όσοι είστε ερωτευμένοι, να το χαρείτε. Όσοι δεν είσαστε ερωτευμένοι, χυστήκατε. Να αγαπάτε τον εαυτό σας. Αυτό. Φιλάκια πολλά και τα λέμε την άλλη Παρασκευή. Λοιπόν, παιδιά, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν παρόν και σήμερα στο YouTube. Ναι, μπράβο ρε Μάκη, 45. 45. Λοιπόν, σας αγαπώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ για το support. Όπως είπα και στο TikTok, όσοι είσαστε ερωτευμένοι, να περάσετε όμορφα. Αύριο. Όσοι δεν είσαστε ερωτευμένοι, δεν πειράζει. Πάλι όμορφα θα περάσετε. Σας ευχαριστώ πάλι που ήσασταν εδώ. Φιλάκια πολλά. Να έχετε ένα υπέροχο βράδυ. Και θα τα πούμε. On Monday. Έρη μου, σε ευχαριστώ. Αλήθεια. Καληνύχτα σε όλους. Κάτσε να βρω που πάει το ποντίκι εδώ. Γεια σας.